Αγαπητοί μας φίλοι, γεια σας, χαίρετε από Βοστόνη. Την καλημέρα μας από Βοστόνη. Λίγο να ζητήσω συγγνώμη πρώτα, πριν καλωσορίσω τον αγαπητό μας φίλο. Να ζητήσω συγγνώμη γιατί έχω κάνει ένα μικρό μπέρδεμα με το θέμα της ώρας. Για τους φίλους εδώ στην Αμερική που μας ακούνε που είπαμε η ώρα 12, τελικά βγήκαμε η ώρα 1 για να μην χαλάσουμε το πρόγραμμα στην Ελλάδα, γιατί είχα την εντύπωση ότι η ώρα άλλαζε σήμερα, ενώ η ώρα θα αλλάξει αύριο στην Ελλάδα. Γι' αυτό υπήρχε η διαφορά των 7 ωρών. Αλλά τελικά ευχαριστούμε για όλους εσάς που μας δείξατε την κατανόησή σας και την υπομονή σας. Αυτά για τα τεχνικά. Να καλωσορίσω τον καλό μου φίλο, τον Παναγιώτη τον Σιδερόπουλο. Κατευθείαν σύνδεση έχουμε με Αλεξανδρούπολη. Γεια σου, Πάντζο μου. Καλησπέρα, Γιάννη. Καλησπέρα, Γιάννη. Δεν φτάστα, γούρι. Μια χαρά, όλα μια χαρά, τέλεια. Σε βλέπω εδώ στο σπίτι, όπως βλέπεις. Στο σπίτι είσαι, καλωδιωμένος εκεί, σαν εκφωνητής σε ένα μεγάλο στούντιο είσαι. Τι να κάνω, εδώ όσο μπορούμε και ό,τι μπορούμε. Τι λέει τα πράγματα, πώς τα περνάς, Πάντο? Μια χαρά, από χορό σε χορό πάμε βέβαια. Δεν έχουμε σταματήσει καθόλου. Αυτό είναι ό,τι ευχαριστώ. Όλα μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Τη δουλίτσα μας, γενικά εδώ τα γλέντια μας, όσο μπορούμε. Τρέχουμε. Λοιπόν, θα τα πάρουμε ένα-ένα. Παναγιώτη Σιδερόπουλε, ζεις και εργάζεσαι στην Αλεξανδρούπολη, μέσα στην Αλεξανδρούπολη, Ταγούρη? Μέσα στην Αλεξανδρούπολη. Ζω από τότε που γεννήθηκα εδώ πέρα, σε ένα κλίμα πάρα πολύ καλό. Μπορώ να πω, γιατί οι δικοί μου με έχουν βοηθήσει σε πολλά πράγματα. Και ειδικά ο πατέρας μου, ότι οφείλω πιο πολύ στον πατέρα μου. Τα χαιρετίσματά μου στον αγαπητό φίλο, τον Χάρη του Σιδερόπουλο, τον οποίο είναι τον εδώ γνώρισα... σε λίγο κοντά μας. Τέλεια. Τον οποίο τον γνώρισα από σένα, εννοείται, δεν γνωριζόμαστε ακόμα προσωπικά, αλλά να πω ότι η πρώτη γνωριμία μας έγινε που σου είδα να συνοδεύεις τον Γιώτη τον Γαβριλίδη σε ένα τραγούδι, έχει πάνω από 1 χρόνο, Πάντζο? Έχει 1 χρόνο και 4 μήνες, 4-5 μήνες, 1,5 χρόνο κοντά. Ναι. Αυτή η πρόταση έγινε βασικά από μένα στο Γιώτη, μέσα από... Βασικά ξεκίνησα να παίζω λύρα και μου δημιουργήθηκαν κάποια ερωτήματα πώς μπορώ να δημιουργήσω κι εγώ κάτι και να βοηθήσω σε αυτό το κομμάτι κάποια πράγματα. Και το έκανα πιο πολύ και για τη μνήμη του παππού μου, του συγχωρεμένου του Παναγιώτη του Σιδηρόπουλου. Και χάρη στον κύριο Γιώτη Γαβριλίδη ήρθε το πρώτο κομμάτι του Πόντο τα Άγια Μέρα. Εσύ τον πρότεινες δηλαδή τον Γιώτη? Ναι. Βασικά έψαχνα στίχους, γιατί δυστυχώς και στο σπίτι δεν μιλάμε τα ποντιακά. Επειδή η μητέρα μου έχει άλλη καταγωγή, δεν μιλάμε τα ποντιακά πολύ, γι' αυτό. Τι καταγωγή έχει η μητέρα σου? Η μητέρα μου είναι Μακεδονίτισσα, ο μπαμπάς είναι Πόντιος. Και γι' αυτό το λόγο δεν τα μιλάμε και πολύ. Δηλαδή ούτε μεταξύ μου και του πατέρα μου δεν μιλάμε. Ναι, με βοηθάει πάρα πολύ σε ό,τι δεν καταλαβαίνω, σε ό,τι απορία έχω, αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή να καλατσεύομαι έτσι ποντιακά πολύ λίγο. Αυτό είναι επειδή δεν μιλάει και η μητέρα σου στο σπίτι, πιστεύεις, ποντιακά, ή και ο πατέρας σου δηλαδή δεν μιλάει ποντιακά? Γενικά, από όσο έχω ακούσει και από τον πατέρα μου, δεν τους άφηναν και ο παππούς μου και η γιαγιά μου να μιλάνε ποντιακά για να μην έχουν θέματα στο σχολείο όταν πηγαίνανε. Ο γνωστός ο ρατσισμός που επικρατούσε τότε και ακόμα σήμερα, πιστεύω.
μέχρι ένα σημείο. Να πούμε ότι ο μπαμπάς είναι πολύ μερακλής, πολύ μουχαμπετλής. Από ό,τι βλέπω... Έτσι είναι. Μεγάλωσε με τον Νίκο τον Σπυριδόπουλο. Τα χαιρετίσματά μας στον μεγάλο τον Νίκο τον Σπυριδόπουλο. Τον κορυφαίο λιράρι για εδώ στον Εύρο, γενικά, γιατί από αυτόν ξεκινήσαμε όλοι. Από αυτόν, από τον Γιάννη τον Παγκοζίδη, από την Κομοτηνή, από το Κίζαρη που είναι, από τον Μιχάλη τον Γωνιάδη στα Πεύκα επίσης, που είχε παλιά στην Κομοτηνή των Κορτσόπων. Δηλαδή από αυτούς τους ανθρώπους μάθαμε. Έμαθε βασικά ο πατέρας μου και από εκεί μας έβαλε στα μεράκια του και τον ακολουθάμε πιστά όσο μπορούμε. Η αγάπη μας γι' αυτό δεν αλλάζει. Παναγιώτη, τι ηλικία έχεις, αν επιτρέπετε? Αυτή τη στιγμή είμαι στα 22 και πάω προς τα 23. Μπράβο Ταγούρι, μπράβο. Συγχαρητήρια που ασχολείσαι με την ποντιακή παράδοση και έχεις το πάθος αυτό, φαίνεται. Έχεις το πάθος για να το συνεχίσεις για τις επόμενες γενιές, φυσικά και για τη δική σου, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εμείς χαιρόμαστε που σε βλέπουμε και σε καμαρώνουμε. Μπορεί να είμαστε μακριά, όχι μόνο εγώ που είμαι εδώ, αλλά σε όλο τον κόσμο, γιατί τώρα το διαδίκτυο μας έχει φέρει όλους πολύ κοντά. Χαιρόμαστε πάρα πολλοί κόσμος που βλέπουμε νεολαία να ασχολείται με την ελληνική παράδοση γενικότερα και την ποντιακή, γιατί το έχουμε ανάγκη. Το έχουμε ανάγκη να διαδοθεί αυτή η κουλτούρα μας. Και συγχαρητήρια και σε σένα και στους γονείς σου που σε παροτρύνουν και σε υποστηρίζουν σε αυτήν την απόφασή σου. Γιατί είναι απόφαση ζωής. Το ξέρεις εσύ πολύ καλά. Είναι, έτσι είναι. Γενικά αυτό που κάνω το κάνω για μένα αρχικά και για τη μνήμη του παππού μου. Γιατί τον είχα και πολύ μεγάλη αδυναμία και είναι ένας λόγος που του το οφείλω. Τον πρόλαβες τον παππού, Πάντζο? Τον πρόλαβα, τον έζησα. Βέβαια θα ήθελα κι άλλο, η αλήθεια αυτή είναι, αλλά ναι, τον έζησα. Ήταν κι αυτός μουχαμπετλής? Ήταν. Βασικά δεν έτρεχε όπως τρέχω τώρα με τον πατέρα μου, αλλά καθόταν, έπιανε τη λύρα και εκεί που ήτανε έπαιζε κατευθείαν. Και κατευθείαν από τον τρίτο όροφο κατέβαινα στον πρώτο για να τον ακούσω. Για τόσο αγάπη. Με είχε και αδυναμία από τα δυο αδέρφια μου λίγο παραπάνω, γιατί είχα και το όνομα και τη χάρη. Πόσα αδέρφια είσαστε, Παναγιώτη? Αυτή τη στιγμή είμαστε 3 αδέρφια. Εγώ είμαι ο junior της οικογένειας. Ο Βενιαμίν. Ο Βενιαμίν και αυτός που κρατάει γερά. Να κρατάς γερά, να σε απολαμβάνουμε κι εμείς. Να καλησπερίσουμε όλους τους φίλους που μας ακούνε. Βλέπω ήδη μηνύματα. Θα παρακαλέσω όλους τους φίλους που μας ακούνε να μας πούνε αν μας ακούτε καλά, αν μας βλέπετε καλά, γιατί έχουμε έτσι λίγο θέμα και με τον ήχο και με την εικόνα τώρα τελευταία. Δεν ξέρω, κάποιος θα μας μάτιασε φαίνεται. Ή μάλλον μπερδεύομαι εγώ όταν κάνω τις ρυθμίσεις, πιο πιθανόν. Να μας πείτε αν μας ακούτε καλά, αν μας βλέπετε καλά. Όχι εμένα πιο πολύ, όσο τον Παναγιώτη. Τον Παναγιώτη να το βλέπετε και να τον ακούτε πολύ καλά. Πάντζο μου, πότε άρχισες να παίζεις λύρα? Πες μας έτσι λίγο να πούμε την πορεία σου στην ποντιακή μουσική και μετά να αρχίσουμε έτσι να ακούσουμε, να σε απολαμβάνουμε κιόλας. Λοιπόν, στη μουσική γενικά ξεκίνησα από 3 χρονών με ένα μπερλέκι που με φέραν στο σπίτι, επειδή βλέπαν ότι βαρούσα κατσαρόλες σαν μικρό παιδί κι εγώ, κλασικά. Ξεκίνησαν, με πήραν ένα μπερλέκι, είδαν ότι είχα ερέθισμα προς τη μουσική, παρά στο διάβασμα. Ελπίζω να μην επικράτησε αυτό. Ναι. Και μετά κατέληξα να πάω σε οδείο να μάθω πολύ λίγα πράγματα, γιατί το παράτησα στην ουσία. Προπαίδεια
στο πιάνο. Μετά με είπαν ότι επειδή έχω δυνατά χέρια και έπιασα τον ταούλι και βαρούσα ταούλι σε χορούς και πανηγύρια, υπάρχει και βιντεάκι από το πρώτο Παμποντιακό φεστιβάλ της ΠΟΕ. Στο σπίτι δεν μιλάμε τα ποντιακά. Με βάλαν να παίξω ταούλι στο πρώτο Παμποντιακό φεστιβάλ και εκεί ήταν η πρώτη μου τέτοια. Πόσο χρόνο ήσουν εκεί, Παναγιώτη? Ήμουν 6 στα 7 όταν έγινε αυτό. Βέβαια από βραδύς είχαμε πάει στο Παρακάτ του Αχιλλέα του Βασιλιάδη με του Σιαμίδη του Κώστα, ναι, το μαγαζί, και δεν θα ξεχάσω που είπε ο κύριος Αχιλλέας, ο προσωπικός μου νταλουτζής από την Αλεξανδρούπολη. Ναι, ανέβηκαν τα παιδιά, οι φοιτητές, τότε είχε φοιτητές μέσα στο μαγαζί. Και καπάκι μετά ανέβηκαν με τον Κώστα του Σιαμίδη και τον Αχιλλέα του Βασιλιάδη. Και έπαιξες μαζί τους? Ναι, ναι. Και την επόμενη μέρα, εφόσον με είδε ο κόσμος και τα λοιπά, μέσα στο Παρακάθι ήταν εκεί ο πρόεδρος, ο κύριος Παρχαρίδης, αν θυμάμαι καλά, που είπε στον πατέρα μου, το παιδί θα παίξει στο φεστιβάλ. Βλέπεις μετά... κατευθείαν επιστράτευση. Ναι. Ο πατέρας μου το είχε μεράκι ένα από τα 3 τα παιδιά να μάθει έστω λύρα ή οτιδήποτε, να παίζει μουσική. Να ασχολείται με τα ποντιακά γενικότερα. Γενικά και οι 3 ασχολήθηκαμε, και τα αδέρφια μου. Βέβαια δεν μάθανε κάποιο όργανο στην ουσία, αλλά και οι 3, επειδή ο πατέρας μου ήταν χοροδιδάσκαλος, τέλεσε και πρόεδρος και χοροδιδάσκαλος και ταμείας στον Σύλλογο της Αλεξανδρούπολης, στον Αλέξιο Κομινό, και γι' αυτό μας είχε και τους 3 εκεί μέσα. Μετά οι παρέες στο γυμνάσιο και σε αυτά, τα αδέρφια μου απομακρυνθήκανε. Όμως που έμεινε πιστός στα ποντιακά ήμουνα εγώ, και ακόμα το λέει η μάνα μου, έβγαλες και έναν ίδιο, σαν και εσένα. Ελπίζω να το λέει με καμάρι και όχι με παράπονο. Γιατί καμιά φορά συμβαίνει και αυτό. Χαρά το λέει. Με χαρά το λέει. Είναι πολύ καλά. Το φαντάζομαι, Παναγιώτη. Λοιπόν, θα πούμε πολλά στην πορεία της εκπομπής μας. Να ακούσουμε λίγο, έτσι να πάρουμε ένα δείγμα για να καταλάβει και ο κόσμος περί τίνος πρόκειται, όσοι δεν σε γνωρίζουν. Ναι, μισό λεπτάκι μόνο. Εσύ ετοιμάσου, εγώ να πω καλησπέρα σε όλους τους φίλους που μας ακούνε. Ελένη Σαμλίδου, Ρανία Ναθαναηλίδου, Παρέσα Καραμαλίδου, Μαρία Μιχάλης, το φίλο μου το Τέρι το Γιαμπουτζή, χαιρετίσματα. Την κυρία Paula Jensen που μας ακούει, χαιρετίσματα. Την Άννα την Κουτουνίδου, πολλά φιλιά. Ιακούπ Κανίκ, Trabzonspor, my friend, thank you so much for listening. Την Αντωνία Ραφτοπούλου, τα φιλιά μας Αντωνία. Το χωριανό μου τον Γιώργο τον Τρανίδη, το Λευτέρη το Χωραφά. Καλησπέρα αγόρι μου. Καλησπέρα σε όλους εσάς που μας ακούτε και ευχαριστούμε που μας κρατάτε παρέα. Έχουμε μαζί μας τον Παναγιώτη του Σιδερόπουλο από την Αλεξανδρούπολη. Πάντζο, έτοιμος? Έτοιμος. Ακούμε. Και μάνα μου γλυκό καλάτσεβος, μανίτσα μου χατήρλισσα. Μάνα μου γλυκό καλάτσεβος, μανίτσα μου χατήρλισσα. Τι βούκα σε φταλά χαλάλ και σα παιδί ασδίσα. Τι βούκα σε φταλά χαλάλ και σα παιδί ασδίσα.
Που έβριξ την υπομονή και εκεί κατηγοράσατς. Που έβριξ την υπομονή και εκεί κατηγοράσατς. Αντί να φαρμακώνωσε και εσύ ξασυγχωράνατς. Αντί να φαρμακώνωσε και εσύ ξασυγχωράνατς. Όσα παιδιά και να εσυνάνα και σογιανείς. Όσα παιδιά και να εσυνάνα και σογιανείς. Φεύγει χαρά, φεύγει ζωή, μανίτσα μ' αποπανείς. Φεύγει χαρά, φεύγει ζωή, μανίτσα μ' αποπανείς. Γεια σου Πάντζο, μετά το Ξαρέαζης. Γεια σου Γιάννε. Και μετά έρθα με φαγάν και να τα πασάβρα δάση. Μετά έρθα με φαγάν και να τα πασάβρα δάση. Γραφτό γράμμα και στείλωσε να σε ξέρονται φτάσει. Γραφτό γράμμα και στείλωσε να σε ξέρονται φτάσει. Για σε ξέρονται φτάσει. Αφιερωμένο στον Κωστάκη. Και εσύ με πολλά τυραννείς και να ράμουν το Χριστονίν. Συε με πολλά τυραννείς και να ράμουν το Χριστονίν. Και κουβαλώνω αχαρόν σωμίαν πας σταυρώνει. Και κουβαλώνω αχαρόν σωμίαν πας σταυρώνει. Σωμίαν πας σταυρώνει. Πάντζο μου, αν μπορείς κάποια στιγμή λίγο τη λύρα ανέβασε να την ακούσουμε λίγο καλύτερα. Όποτε μπορείς. Έχω και κορτσόπον άσπρον κοκκίνον και το πρόσωπος φωτάζει. Κορτσόπον άσπρον κοκκίνον και το πρόσωπος φωτάζει. Κι ως άτρογες ο πρόσωπος ερταίνει και τρομάζει.
κι ως άτερος ο πρόσωπος βάγεν ερθένει γη τρομάζει. Έχω και ένα κάπτη γελεπόσε και το μάτω παμανίουν και τα ψήλα και τα ρασία αγελέπα τα ποσίουν και τα ψηλά τα ρασία βάγαινε λέπα τα ποσίουν. Έχω και να πω μακρανέ λεπόσε και σρέτεν η καρδία και να πω μακρανέ λεπόσε βάει και σρέτεν η καρδία και νοσόσου μάνες και έρχεσαι και κοπέτεν η λαλία κι όσο σου μάνες και έρχεσαι βάει και κοπέτεν η λαλία. Έχω και να δούλεψες τον Θεόν και νόλαν εσένα εφέγγεν και όλα τα άλλα και τα κορτσόπα και πουγάλε μένα εφέγγεν κι όλα τα κορτσόπα βάγε πουγάλε μένα εφέγγεν. ημέρα μερώθη μέσα να ηλίεμεν, όι να λεπώ το σπίτο πας, όι να ηλικεύα ξανέμεν, όι να λεπώ το σπίτο νατς, όι να ηλικεύα ξανέμεν. Όι να λεπών τον καστρολίθος να ηλίεμεν και όλα τα παρχαρόπατς, όι να ηλικεύα ξανέμεν. Βάι όλα τα παρχαρόπατς, όι να ηλικεύα ξανέμεν. Έχω και να σε μοιέσον γαστρολίθο να ηλίεμεν και να ποκάρσιν έτερνα, όι να ηλικεύα ξανέμεν
και να πω καρσίνε τέρνα, όι να ηλικεύα ξανέ με. Βέια σε λέπα και την ημέρα να ηλίεμεν, όι τα μουράτα με παίρνα, όι να ηλικεύα ξανέμεν. Όι τα μουράτα με παίρνα, όι να ηλικεύα ξανέμεν. Έχω και τα πουλιά τα γλωσσότα και σε έρημα πάζουνε οι αρβά και σε έρημα πάζουνε οι αρβά. Έχω και να τάνε φτάγνε σε βδάλουκ, εγρήκουν κι αγαπούνε οι αρβά και να εγρήκουν κι αγαπούνε οι αρβά. Έχω και να βγαίνε σομπορ παντέμαν, τα πανάντα μου νάνε και να τα πανάντα μου νάγιαρ. Έχω και να πω βράδυ συμφωνέαν, όι την λίουντα κοιμουνάνε, βάι την λίουντα κοιμουνάγιαρ. Γεια σου Πάντζο, με τα τοξαρέαζεις. Έγινε με και συμπίδα χωρίς και ένα κομμάτι γεννηθεν γιαρ, και ένα κομμάτι γεννηθεν γιαρ. Έτσι, μπράβο, έτσι, έτσι. Έχω γύρους να επικάσε δαίμον και δαίμον το ψωμό ψυχα με τελεθέιαρ, δαίμον το ψωμό γιαύρι με τελεθέιαρ. Έχω γίνει 7 χρόνια και θα κρώ στο πρόσωπο νερονίαρ, στο πρόσωπο νερονίαρ. Έχω και να μη σπονγίζω και χάνω το φιλέ μαντεσονίαρ, το φιλέ μαντεσονί, άμα το φιλέ μαντεσονίαρ.
Ζήπα ζήπη καρδιά από μόμα τον νερά, λες και να πας σαν παρχαρά σαν κρυά νερά, λες και να πας σαν παρχαρά σαν κρυά νερά. Κάθομαι ώρας και νονίζω μικρό πουλόπολ, τι ήταν να σας να'ρτε κρουιά πας ο πρόσωπος, τι να σας να'ρτε κρουιά πας ο πρόσωπος. Να τερισμέ και να σχίσμε μας ερκοπτέρω, να σας εγώ να με ξέρω που γες να τερώ, να σας εγώ να με ξέρω που γες να τερώ. Να τρομαζώ και να στέκω να μονία enjoys, να ανοίγω τα σεροπάμια κι απές να ροείς, να ανοίγω τα σεροπάμια κι απές να ροείς. Τίγια! Πουλόπο με σένα να με νερίζαμνε πουλίμ, αγάπη συμφωλέαν ελάν ελάν, αγάπη συμφωλέαν ελάν ελάν. Τον ατεμένονε χάτον ερίζαμνε πουλίμ, απέσιμ συμβαθέαν ελάν ελάν, απέσιμ συμβαθέαν τη ψήση μη ψής. Στο Γιώτη το Γαβριλίδη να το αφιερώσουμε, Πάντζο. Καμία να σωνούμ και βιαντσερίζαμνε πουλίμ, αγάπης καταγνώνεν ελάν ελάν, αγάπης καταγνώνεν ελάν ελάν. Κλεώμα του με γιάτες ενερίζαμνε πουλίμ, και ο πόνος συντρανώνεν ελάν ελάν, ο πόνος συντρανώνε τη ψήση μη ψής. Ετέρεσαν ερίζαμνε πουλίμ, σαν τέσσερα μερώθεν ελάν ελάν, σαν τέσσερα μερώθεν ελάν ελάν. Ταρνόπον που δεν κοίδα τον ερίζαμνε πουλίμ, που δεν και φανερώθεν ελάν ελάν, που δεν και φανερώθεν την ψήση μη ψής. Ας είσαι φτάσει στο μασέρε τον ιντρίγωνα, ας είσαι φτάσει στο μασέρε και ματώθαν ελάν ελάν. Γεια σου Πάντζο Ταγούρι μου. Γίνονται και λάθη. Ποιο, εμείς δεν ακούσαμε κανένα λάθος. Όλα ήταν τέλεια. Γίνονται και λάθη. Αλλά ζωντανά είμαστε, αν δεν κάνουμε λάθη. Έτσι ακριβώς. Στα ζωντανά όλα είναι Επόμενα. φυσικά και επόμενα και
Τα συγχωράμε, έτσι. Έτσι. Την επόμενη φορά που θα παίξεις, Πάντσο, νομίζω τη λύρα ακόμα χρειάζεται. Ξέρεις τι γίνεται. Επειδή το μικρόφωνο πάντα είναι πιο δυνατό, έτσι, από τη φύση του, τραβάει πιο πολύ δύναμη το μικρόφωνο, πέφτει η ένταση της λύρας ακόμα πιο πολύ. Γι' αυτό ας βροντίζω λίγο και με τζεν. Ναι. Τώρα κατέβασα το μικρόφωνο για να ανεβάσουμε τη λύρα. Βασικά ήταν και το καπάν. Οπότε λίγο... Είναι, από μόνο του έχει και θέμα Έτσι. ήχου. Έτσι είναι. Πόσες λύρες έχεις, Παναγιώτη? Αυτή τη στιγμή 1, 2, 4 έχω εδώ και μία ακόμα που μου την κάνανε δώρο. 5 λίρες. 5 λίρες. 5 λίρες. Η μία είναι του παππού. Για δείξε μας του παππού που έχεις. Του παππού αυτή τη στιγμή είναι από το 1974 λίρα είναι. Είναι αυτή εδώ. Τώρα ο Κωστάκης είπε στον πατέρα μου, τον Γογοπούλ, έλεγε ότι μοιάζει ότι την πήρε από το Γιαχουστίδη αυτή τη λίρα. Τι λες? Τώρα δεν ξέρω αν είναι από εκεί. Έτσι έλεγε ο Κωστάκης. Την έχει παίξει, έχει έρθει εδώ στο σπίτι κάτω μαζί με τον παππού. Έχουν μερακλώσει. Θα έρθει σε λίγο και ο πατέρας μου, θα στα πει καλύτερα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Τον περιμένουμε με αγωνία. Υπάρχει δηλαδή περίπτωση να ήρθε από τον Πόντο η λίρα αυτή? Όχι, όχι. Αυτή την πήρε δώρο ο πατέρας μου στον παππού μου, γιατί είχαμε κάποιες κηδείες, κάποιους θανάτους. Θα έρθει πιο μετά λίγο ο πατέρας μου να τα πει καλύτερα. Γι' αυτό του τα αφήνω αυτά τα κομμάτια. Αλλά η λίρα αυτή είναι από το 1974. Η γλώσσα έγραφε πάνω 1974. Αν και ο πατέρας μου την πήρε δώρο το 1975. Δώρο στον παππού μου. Μάλιστα. Και όταν λέμε για Αγκουστίδη, εννοούμε του Σαβέλη δηλαδή, έτσι? Νομίζω, ναι. Δεν είμαι σίγουρος. Θα μας τα πει ο μπαμπάς αυτός. Γιατί εγώ για Αγκουστίδη ξέρω, εμέ Σαβέλη λέγνε με, το θρυλικό αυτό το λιράρι. Οι λίρες είναι μισές γαπάν, μισές ζυλογάπανες, πώς τις έχεις? Αυτή η λίρα βασικά έχει σπάσει 3 φορές το καπάκι του. 3 φορές έγινε άλλαγμα. Έχω 2 λίρες από τον Γιάννη τον Παγκοζίδη, το θείο τον Γιάννη, που είναι ένας από τους κορυφαίους, μπορώ να πω, εδώ στην περιοχή και γενικά σε όλη την Ελλάδα. Τα χαιρετίσματά μας, τα χαιρετίσματά μας. Και ο μοναδικός που μας έχει μάθει να γουστάρουμε το μουχαμπέτι και το τραπέζι και όχι τα πατάρια. Αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή η ζωή του έτσι όπως τη βγάζει αυτό στο τραπέζι, νιώθουμε κι εμείς ότι είμαστε παιδιά του. Έτσι. Αυτό και βέβαια την έχει κάνει καπάκι ο Γιάννης ο Παγκοζίδης και αυτή τη λίρα του παππού μου. Η αλήθεια αυτή είναι. Γενικά και μία λίρα έχω από τον κύριο Θόδωρο Κακουλίδη και η άλλη μου την έκανε δώρο εδώ ένας κατασκευαστής στην Αλεξανδρούπολη. Ο Θοδωράκης για μας. Αλλά πιο πολύ παίζω με του παππού και τα 2 τα τέτοια του Γιάννη του Παγκοζίδη. Τα 2 τα όργανα. Αυτά. Πόσο δύσκολο είναι για σένα, Παναγιώτη, που δεν μιλάς καθημερινά τα ποντιακά, πόσο δύσκολο είναι για σένα για να τραγουδάς ποντιακά? Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί κάποιες λέξεις δεν τις καταλαβαίνουμε ώρες, δηλαδή όταν γράψαμε το δεύτερο τραγούδι με τον Σίμον τον Αναστασιάδη, ένα παιδί από τους Τοξότες που τον ευχαριστώ που δέχτηκε την πρόταση απευθείας, και ανέβηκε το τραγούδι και τα λοιπά και με ρωτούσαν για τη μετάφραση του τραγουδιού, αμέσως δυσκολευόμουν να απαντήσω και γι' αυτόν τον λόγο ζήτησα από τον στιχουργό τον κύριο
Παναγιώτη Μωυσιάδη, ο οποίος μας έγραψε τους στίχους. Ασοίνελια από το Ανατολικό. Από το Ανατολικό της Πτολεμαΐδας, αν δεν κάνω λάθος. Μας έγραψε τους στίχους και μετά μου έκανε ολόκληρη επεξήγηση τη μετάφραση. Είναι τρομερά δύσκολο για μας που δεν τα μιλάμε τα ποντιακά. Και γενικά και μέσα στο σπίτι δεν τα μιλούσαμε. Ούτε η γιαγιά μου με τον παππού μου πολύ καλά τσέβανε έτσι τα ποντιακά. Και πώς γίνεται τώρα ένα παιδί που έχει μεγαλώσει σε ένα σπίτι που, εντάξει, ο μπαμπάς επειδή ήταν εμπλεγμένος μες στα πολιτιστικά, αγαπούσε το ποντιακό, έτσι από ό,τι μου λες και από ό,τι βλέπουμε κιόλας. Πώς γίνεται τώρα ένα παιδί από τα 3 να έχει τέτοιο πάθος για το ποντιακό στοιχείο? Πού οφείλεται αυτό, κατά τη γνώμη σου? Αυτό οφείλεται μέσα από τα μουχαμπέτια που γίνανε και γενικά όταν πρωτοξεκίνησα να παίζω λύρα, γιατί ξεκίνησα με πολύ τέτοιο, μάθαμε πρώτα να χορεύουμε μαζί με τον μπαμπά, από τον μπαμπά βασικά, και από εκεί μετά με βάλανε σιγά σιγά στα κόλπα να αγαπήσω τη λύρα πιο πολύ και άκουγα και τον παππού που έπαιζε λύρα. Δεν θα ξεχάσω, κατέβαινα από τον 3ο όροφο στο ισόγειο κάτω που έμενα ο παππούς και η γιαγιά, και όταν έπιανε τη λύρα ο παππούς, με κυνηγούσαν οι δικοί μου να μου αλλάξουν το πάμπερς. Συγγνώμη κιόλας για την έκφραση, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή αμέσως τον παππού να τον ακούσω που θα παίξει λύρα. Και έχω και μια φωτογραφία που κάθομαι ο παππούς με τη σκελέα και εγώ γυμνός να πίνουμε ελληνικό καφέ και να με παίζει λύρα. Δηλαδή αυτή η εικόνα μου έχει μείνει αφάνταστα. Βέβαια το αγάπησα κι εγώ αυτό το όργανο, η αλήθεια αυτή είναι. Ξεκίνησα με πολλούς δασκάλους, αλλά αυτός που με έδωσε το βασικό πάτημα να πατήσω προς την παράδοση πιο πολύ ήταν ο Νίκος Σπυριδόπουλος. Δηλαδή με έπιασε μέσα σε μια εβδομάδα, ήδη είχα ξεκινήσει με τους δασκάλους να γρατζουνάω, δηλαδή να παίζω τους μωμόγερους, τα κρούσα κτλ. Και με το που με άκουσε ο Νίκος Σπυριδόπουλος, μια εβδομάδα ερχόταν από τις 5 η ώρα το απόγευμα μέχρι τις 12.30 το βράδυ βαρούσαμε. Ατελείωτες ώρες. Μεγάλη σχολή, μεγάλη σχολή. Μεγάλη σχολή και τον ευχαριστώ. Και μετά ήρθε μετά από πολλή συζήτηση και ο τωρινός δάσκαλός μου, ο Παναγιώτης ο Κουγκαλίδης. Ο οποίος έχει βγάλει πάρα πολλούς αξιόλογους μαθητές και είχες και άλλους δασκάλους ανάμεσα, Παναγιώτη? Πιο μπροστά από τον Νίκο τον Σπυριδόπουλο είχα τον... ξεχνάω το όνομά του. Ένας ήταν ο Κωστάκης ο Τσαβδαρίδης, από την Κομοτηνή, που με έπιασε. Και τον άλλον, τώρα... Γιάννη το λέγανε, αλλά δεν θυμάμαι το επίθετό του. Γαρασαρώτες. Αλλά δεν έκανα πολύ καιρό μαζί τους. Δηλαδή 1 χρόνο το πολύ. Και μετά σε μια εβδομάδα μέσα με έπιασε ο Νικολάκης. Ερχόταν από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή έκανα με τον Σιριό τον Νίκο. 5 μέρες, ερχόταν από τις 5 η ώρα το απόγευμα μέχρι τις 12 το βράδυ και μετά αφού τελείωνε το μάθημα μας έβγαινε και το μουχαμπέτι. Έβγαζε ο παπάς μια ομελέτα, 2 μπύρες και καθόμασταν και κάναμε καλοκαιράκι κιόλας. Ήταν πολύ ωραία. Όταν λες Νικολάκη, εννοείς τον κύριο Νίκο Σπυριδόπουλο, έτσι, το θείο του Νίκο. Ναι. Να πω στους φίλους που δεν γνωρίζουν, είχαμε ανεβάσει από το ράδιο τραπεζούντας το κανάλι μας στο YouTube πριν από αρκετά χρόνια ένα χορό στο οποίο τραγουδάει ο Χρύσανθος, ο καπετάνιος μας, του ποντιακού τραγουδιού, και τον συνοδεύει στη λύρα ο Νίκος ο Σπυριδόπουλος. Όσοι δεν το έχετε δει, σας συνιστώ να δείτε το βίντεο. Εγώ όταν το είδα για πρώτη φορά, χωρίς να γνωρίζω ποιος είναι ο κ. Νίκος, μαγεύτηκα με το παίξιμό του. Πάρα πολύ γλυκός, καθαρό παίξιμο, κατενόν ποντιακό που λέμε. Και είναι σκέτη απόλαυση μαζί με τον Χρύσανθο σε αυτό το βίντεο.
και από ό,τι έμαθα μετά, ήταν και είναι μεγάλο όνομα εκεί στην περιοχή σας και μαθαίνει, έχει βγάλει και αυτός μαθητές αντάξιους και συνεχίζουν την... Υπάρχουν, ναι, από τον Νίκο υπάρχουν πολλά παιδιά. Είναι ο Κωστάκης ο Τσαβδαρίδης που ήταν και δάσκαλός μου. Έχει βγάλει πολλούς μαθητές. Τον Ηλία τον Πετρόπουλο, τον καθηγητή, ο Νικολάκης τον έμαθε. Μάλιστα, ναι. Ακόμα πηγαίνεις στον Παναγιώτη τον Κογκαλίδη, Πάντζο? Φέτος, δυστυχώς, λόγω δουλειάς, επειδή δεν είχα χρόνο, δεν πήγα καθόλου. Δηλαδή πήγα τον Οκτώβριο μια φορά και από τότε δεν ξαναπήγα. Και θέλω να πάω γιατί το έχω ανάγκη εγώ ο ίδιος. Βλέπω κάποια πατήματα μου θέλουν διόρθωμα. Κάθε μέρα αυτό λέω. Δηλαδή, μακάρι ο Κόγκαλ, γιατί έτσι το φωνάζω εγώ, ο Κόγκαλ να ήταν δηλαδή 10 βήματα από το σπίτι μου. Κάθε μέρα εκεί θα ήμουν. Θα μετακόβιζες, όχι θα ήσουν εκεί. Κάθε μέρα εκεί, ναι. Γιατί θέλω να με μάθει για έναν σκοπό που ζήτησε ο Θείος ο Παγκός και ακόμα τον παιδεύουμε. Έχει 1,5 χρόνο, τον έχω ζητήσει, ακόμα τον παιδεύουμε. Είμαι σίγουρος πως θα το μάθεις, όποιος σκοπός και να είναι. Πιστεύεις ότι χρειάζεσαι ακόμα πολλά χρόνια για μαθήματα? Πάντζο, νομίζεις ότι είσαι πλέον έτοιμος? Βλέπω ότι συνοδεύεις σε χορούς άξιους καλλιτέχνες, μεγάλα ονόματα. Εσύ νιώθεις ότι είσαι έτοιμος ή νιώθεις ότι ακόμα έχεις κάποιο δρόμο για να φτάσεις στο σημείο που θέλεις εσύ, σαν λιράρης? Θέλω να βελτιωθώ κι άλλο, η αλήθεια αυτή είναι. Και κάθε μέρα το προσπαθώ, δηλαδή όποτε έχω χρόνο, γιατί τώρα με τον χρόνο λίγο δυσκολεύομαι. Έχω και την αδερφή μου που διαβάζει, γιατί δίνει μεταπτυχιακό κτλ. Και είναι λίγο δύσκολο να παίξω λίρα μες στο σπίτι, ναι, σωστά. Όποτε θέλω, αλλά θέλω δηλαδή κι άλλη βελτίωση. Σαν Παναγιώτης, έτσι. Δηλαδή άλλα παιδιά μπορούν να λέγανε ότι έχω φτάσει σε ένα σημείο επαγγελματία και επειδή ακολουθώ ονόματα τελείωσα εκεί. Όχι. Αυτό είναι το μέγα λάθος. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Χθες είδα ένα βίντεο από το θείο του Τσαφέτα, τον Χρήστο τον Παρχαρίδη από την Αυστραλία, τον οποίο τον στέλνω την αγάπη μου και τα χαιρετίσματά μου. Ο θείο Χρήστος βγάζει σχεδόν κάθε μέρα έτσι ένα βιντεάκι μικρό, παίζει και τραγουδάει, σχολιάζει την ποντιακή την τωρινότητα, τα ακούσματα σήμερα τα ποντιακά, ανοιχτά λέει τη γνώμη του για όλα αυτά που ακούμε τον σήμερον ημέρα και είπε ότι ποντιακά με κιθάρες, με αρμόνια, με βιολιά δεν είναι ποντιακά. Έτσι. Ναι. Είναι η γνώμη του, σεβαστή η γνώμη του. Τόσα χρόνια μουσικός και αυτός, μεγάλη πείρα, μεγάλο κεφάλαιο στο ποντιακό τραγούδι ο κ. Χρήστος. Αυτό που θέλω να ρωτήσω εσένα είναι, πριν από μερικούς μήνες, πιστεύω είναι, που βγάλατε το τραγούδι με το Σίμω, τον Αναστασιάδη. Ναι, περίπου τον Ιανουάριο βγήκε κοντά. Λοιπόν, ας πούμε 3 μήνες πρόσφατα. Από τα πολλά βίντεο κλιπ που βλέπουμε στο YouTube σήμερα, ναι, μου προκάλεσε έκπληξη το γεγονός ότι άκουγα ένα επιτραπέζιο τραγούδι. Γιατί συνήθως ακούμε ένα χορευτικό κομμάτι, ομάλ, τικ, τρομακτών, ό,τι και να είναι αυτό, με φουλ ορχήστρα από πίσω, ξεσηκωτικό, ξέρεις, ναι, κάτι να ανάβει τα αίματα. Εσείς προτιμήσατε όμως, το Σίμω δεν το ξέρω το παλικάρι, δεν τον γνωρίζω, εσένα όμως μιλάμε εδώ και πάνω από 1 χρόνο, ξέρω τα γούστα σου λίγο πολύ. Γιατί επιλέξατε και οι δύο εσείς να βγάλετε ένα επιτραπέζιο κομμάτι και όχι ένα χορευτικό κομμάτι? Γιατί
δεν σας ξέρει ο κόσμος ακόμα, έτσι. Στην περιοχή σας σίγουρα σας γνωρίζουν, αλλά δεν είσαστε τα γνωστά ονόματα στο ποντιακό, έτσι. Ακόμα στην αρχή είσαστε. Έτσι. Γιατί επιλέξατε ένα επιτραπέζιο σκοπό για να παίξετε? Μου ενδιαφέρει πολύ η απάντησή σου. Γενικά ψάχνουμε κάθε μέρα και δηλαδή καμιά φορά εκεί που κάθομαι, όπως σου έχω πει, είναι ότι θέλω πλέον, επειδή βλέπω ότι κάθε μέρα βγαίνει και ένα καινούργιο τραγούδι που είναι, όπως το είπες, ξεσκωτικό, χορευτικό, για να γλεντήσει ο κόσμος, να διασκεδάσει. Βέβαια δεν υπάρχουν πλέον παιδιά στην ηλικία μου, πιστεύω, που θα κάτσουν με έναν παππού να γουστάρουν το μουχαμπέτι. Και έτσι βγάλαμε και αυτό το επιτραπέζιο για να προωθήσουμε βασικά στα νέα τα παιδιά ότι η παράδοση μπορεί να συνεχιστεί και μέσα από τα επιτραπέζια και όχι μόνο να είναι ένα χορευτικό για όλο τον κόσμο. Ο κόσμος πλέον διασκεδάζει με τα χορευτικά, όποτε μπαίνουν τα επιτραπέζια αρχίζει δυσχανασχετή. Δηλαδή μπορεί να φύγει από ένα χορό γιατί παίζουν μετά από ένα γλέντι ολόκληρο επιτραπέζια. Και αρχίζονται και κουράζονται και το ένα και το άλλο. Αυτό πρέπει να το καταλάβει και ο ίδιος ο κόσμος, ότι τα ποντιακά δεν είναι μόνο οι χοροί και τα γλέντια, είχαν και άλλα πράγματα. Δηλαδή το τραπέζι, το μουχαμπέτι, αυτό που βιώνουμε με τους παλιούς, μας περνάνε κάποια πράγματα μέσα από τα μουχαμπέτια. Εκεί είναι το μεγαλύτερο σχολείο σε όλο αυτό που γίνεται. Μαθαίνεις τον διπλανό σου πώς τραγουδάει. Π.χ. εγώ όταν παίζω λύρα, μαθαίνω π.χ. από τον πατέρα μου πώς τραγουδάει εκείνος. Πηγαίνω πάνω του, δεν έρχεται ο πατέρας μου πάνω μου. Ή όταν τραγουδάει ο Θεός ο Παγκός και μας σταματάει και μας λέει «Παιδιά, τώρα θα κάνουμε μια συζήτηση». Δυστυχώς αυτά σε γλέντια δεν γίνονται. Αμέσως όλοι πάνε, χορεύουν, πίνουν, διασκεδάζουν και καλά κάνουν. Δεν αντιλέγω. Αλλά χρειάζονται όμως και να μαθαίνουμε. Με προκαλεί εντύπωση που επιλέξατε ένα επιτραπέζιο τραγούδι. Υπάρχουν αυτό που είπες πριν, ότι για την νεολαία που θα καθόταν με ένα παππού, έτσι, όχι μόνο να τραγουδήσει, απλά και για να συνομιλήσει, έτσι. Στα χωριά αυτό επικρατεί ακόμα. Έτσι το ξέρεις πολύ καλά αυτό, Πάντζο. Στα χωριά τα ποντιακά επικρατεί αυτό. Και η νεολαία να συμμετέχει στα μουχαμπέτ και να τραγουδάει. Δεν χρειάζεται να είσαι καλήφωνος να τραγουδείς το μουχαμπέτ, έτσι. Σίγουρα, ναι. Μα αυτό που κάνεις, το κάνεις εκείνη τη στιγμή γιατί σου βγαίνει. Ακριβώς. Είναι κατάθεση ψυχής. Γιατί πολλοί λένε ότι στο μουχαμπέτ δεν μπορώ. Από τη στιγμή που ξέρεις ένα δύστιχο να πεις και είσαι στο τραπέζι και συμμετέχεις, είναι ευχαρίστηση για όλους, πιστεύω. Έτσι. Δηλαδή δεν πρέπει να είσαι καλήφωνος, δεν πρέπει να έχεις την φωνή για να συμμετέχεις στο μουχαμπέτ, γιατί είναι αυτός ο κλειστός ο κύκλος, αυτή η παρέα που σε τραβάει και θέλει έτσι αυτήν την κατάθεση ψυχής. Μου έκανε τρομερή εντύπωση που το επιλέξατε αυτό και το είπατε και τέλεια. Είναι δηλαδή και εμένα μου αρέσει το επιτραπέζιο περισσότερο από ένα ομάλι ή από ένα τικ. Δηλαδή εκείνη την ώρα το αισθάνομαι ότι θα βγαίνει η ψυχή μου από μέσα. Αυτό, δηλαδή νιώθω άλλα πράγματα εκείνη τη στιγμή. Και την ώρα κάθε φορά που παίζω λύρα νιώθω κάποια πράγματα. Υπάρχει συμμετοχή εκεί στην περιοχή σας από νεολαία που συμμετέχει σε μουχαμπέτ? Υπάρχει. Βέβαια δεν είναι το ανάλογο που θα συναντήσει στη Θεσσαλονίκη, στην Κοζάνη, στην Πτολεμαΐδα που είναι περισσότεροι πόντοι, στο Κιλκής. Αλλά υπάρχει. Όσο μπορούν οι παλιοί εδώ κρατάνε θερμοπύλες.
Φυσικά και κρατάνε, γιατί φαίνεται το αποτέλεσμα σε σένα, στο Σίμω, σε άλλα παιδιά. Δυστυχώς, λέω, είμαστε μικρή μειονότητα, είμαστε μεγάλη μειονότητα βασικά, στην οποία, επειδή εντάξει εδώ υπάρχουν θρακιώτες, όσο και να πει, στη Θράκη ζούμε, Σωστά, αλλά ναι. υπάρχουν, όπως είπα, πολλοί άνθρωποι που κρατάνε θερμοπύλες. Ένας από αυτούς είναι, ειδικά στην Οριστιάδα, είναι ο πρόεδρος ο Κωνσταντίνος ο Καλτσίδης, που και εκεί κρατάνε θερμοπύλες. Ήταν αυτός που βαρούσε τις σφαίρες στο βίντεο, έτσι. Ναι. Τη Σαχταρίδη και τον Θεοδωρίδη. Ναι. Κρατάει γερές θερμοπύλες και χαίρομαι που συνεργάζομαι με τον Πρόεδρο εκεί επάνω, γιατί είναι τιμή μου μέχρι εκεί πάνω να φτάνουμε. Σίγουρα και τιμή του θα είναι που συμμετέχεις και εσύ και συνεργάζεσαι εσύ μαζί του, με το Σύλλογο, και συνεχίζεις και εσύ όσο μπορείς σε αυτό το στοιχείο που λέγεται Ποντιακό. Έτσι. Τι έχουμε τώρα, Πάντζο? Ό,τι θέλετε. Αλλάζουμε λίρα ή... Αλλάξουμε λίρα, γιατί γίνονται παράπονα. Πάλι γαπάνι είναι αυτή ή ζυλογάπανη? Το ζυλάκι είναι τώρα. Α, ζυλάκι. Α, τώρα μπορεί να χρειαστεί να ανοίξει το μικρόφωνο παραπάνω. Τώρα πάμε στα γούστα τα δικά μου πάνω κάτω. Οπα. Καλά είναι. Μην το πειράζεις. Ωραία. Και μια που αναφερθήκαμε και στο τραγούδι που έγραψα με το Σίμω, να το πούμε και αυτό. Έτσι, για να περάσουμε ωραία. Παίξ' το. Και να ευχαριστήσω κιόλας και τον κύριο Μωυσιάδη, τον Παναγιώτη, που μας έγραψε αυτούς τους υπέροχους στίχους, γιατί είναι υπέροχοι απλά. Το ψωμπόμπα έδεκασε άλλο πακί χρωστώσε. Το ψωμπόμπα έδεκασε άλλο πακί χρωστώσε. Στον άλλον κόσμο έρχεσαι ναι και σπαθαγάπωσε. Στον άλλον κόσμο έρχεσαι ναι και σπαθαγάπωσε. Γεια σου, Πάντζο. Ποιος και μπήκε σε βδαλούκ, ποιος σε καρδοκλέφτεν. Ποιος και μπήκε σε βδαλούκ, ποιος και καρδοκλέφτεν. Κοινός τι δεν και αγάπεσεν, τι δεν και εμπενεύτεν. Κοινός τι δεν και αγάπεσεν, τι δεν και εμπενεύτεν.
την καρδιά μου γεράλαεψες και να αρρώστηκα κηδισμέν. Την καρδιά μου γεράλαεψες, αρρώστηκα κηδισμέν. Ναι φίλε μάνε μάνουσα κι από πάνκες κλενισμέν. Ναι φίλε μάνε μάνουσα κι από πάνκες κλενισμέν. Άσε τον κι άσε γίνοντον ή γίνον παρχαρί. Άσε τον κι άσε γίνοντον ή γίνον παρχαρί. Εγώ άσε μνενόσα πεις κι εσύ το διλιναρί. Εγώ άσε μνενόσα πεις κι εσύ το διλιναρί. Varilon miletato demontar nimnarlien. Varilon miletato demontar nimnarlien. Θάκλε και θάκλε νησκεμένη καρδιά μου γεράλιεν. Θάκλε και θάκλε νησκεμένη καρδιά μου γεράλιεν. Γεια σου Πρόεδρε. Την αγάπη μου εκεί στο Βόρειο Εύρο. Έχω και ένα αρνό πομάρλαν εύχεσαι και το μάτας δάκρωνε. Αρνό πομάρλαν εύχεσαι και το μάτας δάκρωνε. Αχ, αλλά στο μάτωπα σου πώς να τερούνε. Αχ, αλλά στο μάτωπα σου πώς να τερούνε. Για δώστε με τα άρματα, δώστε με τα φύση. Έβαλε σαν τα σώνα που μας τρώγνε τα σχολεία. Βάλε σαν τα σώνα που μας τρώγνε τα σχολεία. Και βάλε σαν τα σώνα που μας τρώγνε τα σχολεία. Βάλε σαν τα σόντα φόβου, άστρογνε τα σχολεία, τα σχολεία.
πεσιγάρδες κι ήταν όλα τα 30 φύλλα να πεσιγάρδες κι ήταν για τα που θα μυρίσκεται τα χρόνια κι τελεινά τα που θα μυρίσκεται τα χρόνια κι τελεινά και να τα που θα μυρίσκεται τα χρόνια κι τελεινά τα που θα μυρίσκεται τα χρόνια κι τελεινά κι τελεινά. Γεια σου Πάντζο. Γιάννη, σε αυτό το σημείο θέλω να σου κάνω και την έκπληξη που σου είχε υποσχεθεί να είναι εδώ τώρα δίπλα μου ο μπαμπάς μου, ο Χάρης ο Σιδηρόπουλος. Να τον καλωσορίσουμε. Σε όλα λεπτάκι να έρθει να κάτσει δίπλα μου. Έλα. Μισό να δούμε από πού θα κάτσεις τώρα. Έλα πιο μέσα. Όχι, από εδώ μιλάτε. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Χάρη, τι κάνετε? Καλησπέρα κύριε Γιάννη, τι κάνετε? Τσιπ καλά και έμορφα. Και καλή ακρόαση στους όλους τους ακροατές σας από την Αλεξανδρούπολη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες και εσύ στην παρέα. Να χαίρεσαι τον Πάντζο. Ακούς με? Ναι, ναι. Σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, αφού τα είπαμε στο πληθυντικό, τώρα θα το αλλάξουμε στον ενικό, γιατί εμείς πόντιήμες. Καλύτερα. Πιο καλά στον ενικό. Ντο είναι, δεν το έφτας. Καλά, δόξα τω Θεώ. Μια χαρά εσείς. Εδώ, να. Συνταξιούχοι είμαστε, καθόμαστε εκεί, βοηθάμε τα παιδιά μας όσο μπορούμε και τον Παναγιώτη από κοντά εκεί όσο μπορεί να προωθηθεί. Για το δικό του καλό βασικά, όχι για τίποτα άλλο. Πρώτα απ' όλα για αυτόν. Εννοείται. Και εμείς απλά να χαιρόμαστε, τίποτα άλλο. Καλά κάνετε να τον χαίρεστε. Καταρχήν είναι εγώ που το μιλάω μόνο διαδικτυακά, έτσι καταλαβαίνω ότι το παιδί προέρχεται από μια καλή οικογένεια, έχει τρόπους. Στην αρχή πάνω να με μιλούσε, επέμενε να με μιλάει στο πληθυντικό, κάτι που σπανίζει στις ημέρες μας, γιατί όλα τα μωρά σε όλους μιλάνε σαν να είναι φιλαράκια τους. Ο Πάντζος έδειξε από την αρχή ότι έχει αρχές και αυτό οφείλεται σε εσάς και ήθελα να σας πω τα συγχαρητήριά μου. Εξαιρετικό παιδί, εξαιρετικός καλλιτέχνης και αυτά που λέγαμε μέχρι τώρα δεν ξέρω αν τα άκουγες, Χάρη. Παρακολουθούσα κάτω όλη την εκπομπή την παρακολουθούσα κάτω με το κινητό. Ωραία. Θα σε ευχαριστήσω για τα καλά σου λόγια και δόξα τω Θεώ έχω καλή οικογένεια και είμαι περήφανος γι' αυτό. Να τους χαίρεστε, πάντα υγεία να έχετε, να ζείτε και να τους καμαρώσετε όλους και να μας χαρίζει ο Πάντζος ποντιακή μουσική, ποντιακά τραγούδια για πολλά χρόνια ακόμα. Και εσείς κοντά του φυσικά. Ναι, εντάξει. Και εμείς όσο μπορούμε και όσο προσπαθούμε, γιατί είναι οι εποχές δύσκολες εδώ στην Ελλάδα, αλλά και τα παιδιά έχουν να διαλέξουν. Και εγώ πιστεύω ότι ο Παναγιώτης και άλλα παιδιά σαν τον Παναγιώτη, στον κύκλο που κάνουν τα είπαν, τα παιδιά που έχουν διαλέξει τα δύσκολα. Τα εύκολα είναι εύκολα. Θα μπορούσαν να πάνε σε έναν δρόμο προς τα νεοποντιακά, έτσι. Δεν κατηγορώ τα άλλα τα παιδιά, για όνομα του Θεού, το κάθε παιδί εκεί που θέλει, αλλά για εμάς που ζήσαμε κάποια πράγματα τους παλιότερους, αυτό που κάνουν ο Παναγιώτης και κάποια άλλα παιδιά σαν τον Παναγιώτη που είναι και φίλοι, ξέρω εγώ, και είχα τη χαρά να τους γνωρίσω κι εγώ, είναι παιδιά που αντέχουν σήμερα και αυτό είναι το ευχάριστο για τη διατήρηση της ποντιακής παράδοσης και της ποντιακής μουσικής πάνω απ' όλα. Εσείς είπατε για τα νεοποντιακά. Εγώ θα πω ότι πολλά παιδιά γενικά δεν ακολουθούν τα ποντιακά, την παραδοσιακή μουσική. Τα έχουν ξεχάσει και έχουν ξεφύγει και φυσικά δεν φταίνε αυτοί. Η κοινωνία μας εκεί τους παροτρύνει
Ακριβώς. Δηλαδή, σήμερα τι βλέπουμε. Μπορούμε σήμερα να δούμε... Κοιτάξτε, να δείτε, σε περιοχές, ας πούμε, σαν τη δική μας, εδώ στον Εύρο, έτσι, που το ποντιακό στοιχείο δεν είναι τόσο έντονο όπως είναι, ξέρω εγώ, στην Κοζάνη, στην Πτολεμαΐδα, στη Βέρεια κτλ. Υπάρχουν οι σύλλογοι, έτσι, που θα μπορούσαν να ήταν τα φυτόρια για την άθεση της παράδοσης. Όμως όλοι παρασύρονται στα εύκολα. Και αυτό είναι το κακό. Εγώ αυτό φοβάμαι μόνο, όχι τίποτα άλλο. Αλλά σε άλλα μέρη όπως είναι και το καλό με τα δικά μας τα παιδιά, ας πούμε, να σπενέψουμε λίγο τα δικά μας τα παιδιά, δεν πειράζει, είναι ότι τουλάχιστον όσο τώρα έχει μείνει η δική μου γενιά και λίγο η πιο μεγάλη από μένα, ξέρω εγώ, έτσι, λοιπόν, που τους ακολουθούν και αυτό είναι καλό. Και θα έχουν παρακαταθήκες για να συνεχίσουν. Δεν θα είναι τελείως, ξέρω εγώ, πώς το λένε, άγνωστα. Απλά πήραμε μία λίρα στο χέρι και επειδή είχαμε ταλέντο βγάλαμε 5 τραγούδια. Αυτά τα παιδιά θα συνεχίσουν, πιστεύω. Αυτό έλεγα πριν με τον Παναγιώτη, ότι βγάλανε ένα βίντεο κλιπ με τον Σίμω τον Αναστασιάδη, αυτό το παιδί, και μου έκανε εντύπωση που επιλέξανε επιτραπέζιο σκοπό. Γιατί ακόμα και τα παιδιά που ασχολούνται με τα ποντιακά, σαν νεολαίοι θέλουν κάτι έτσι να βράζει το αίμα. Αυτοί όμως επέλεξαν κάτι πολύ παραδοσιακό. Κάτι που δεν θα ακούγανε οι άλλοι νεολαίοι και μου έκανε τρομερή εντύπωση αυτό. Γι' αυτό σας είπα, αυτό είναι καλό. Δηλαδή τώρα, ας πούμε, γνωρίσαμε τον Μωυσιάδη τον Παναγιώτη. Εγώ δεν τον ήξερα, έτσι. Έτυχε, γνωριστήκα μέσα από το Facebook και τελικά πήγαμε και στην Πτολεμαΐδα μια μέρα. Με τον Παναγιώτη μαζί κάναμε ένα διήμερο, ξέρω, για να τους δούμε και από κοντά αυτούς τους ανθρώπους. Ναι. Πραγματικά αξίζει να τους δεις. Εγώ είχα τη χαρά από μικρός, επειδή ασχολούμουν με το χορό και μ' άρεσε ο χορός, ξέρω εγώ, έτσι, πρώτα απ' όλα να γνωρίσω τον Μιχάλη τον Καραβέλα. Τον ουρέγευ των ποντιακών χορών στην Ελλάδα, έτσι. Έτσι, πολύ καλά το είπες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έμπλεξα με τα ποντιακά, δέθηκα με τον Νίκο τον Σπυριδόπουλο, όπως έλεγε προηγουμένως ο Παναγιώτης. Μπήκαμε σε αυτά τα καλούπια. Μεγαλώσαμε με τον Γόγο. Είχα τη χαρά να γνωριστώ με τον Κωστάκη, με τον Γογοπούλ, έτσι, και με τον Σάβα, αλλά πιο πολύ με τον Κώστα. Το φιλοξένησα στο σπίτι μου, γλεντήσαμε μαζί, μιλήσαμε αυτό το κυριότερο. Όχι μόνο τον ακούγαμε τον Κωστάκη, μιλούσαμε με τον Κωστάκη. Έτσι. Όλα αυτά είναι βιώματα. Αυτά τα βιώματα τώρα εγώ προσπαθώ να τα μεταφέρω στον Παναγιώτη. Και μια κουβέντα να του πω, ξέρω εγώ, του Παναγιώτη, ότι με τον Κωστάκη κάναμε εκείνο, είπαμε εκείνο. Εγώ πιστεύω θα είναι κέρδος για τον Παναγιώτη και παιδιά σαν τον Παναγιώτη. Και γι' αυτό από εκεί και πέρα τα παιδιά θα έχουν τους δρόμους, θα ακολουθήσουν, έχουν το μυαλό, έχουν την εξυπνάδα, έχουν την ποιότητα και να είναι καλά και εμείς να τους χαιρόμαστε, τίποτα άλλο. Γιατί και εμείς σιγά σιγά φεύγουμε από αυτή τη ζωή. Όπως και να το κάνουμε, είτε θέλουμε είτε δεν θέλουμε. Αυτή είναι η πορεία της ζωής εξάλλου, αλλά βλέπουμε όμως ότι αφήνεται παρακαταθήκη. Αυτά τα παιδιά ακολουθούν το ποντιακό το δρόμο, το σωστό το ποντιακό το δρόμο, έτσι. Γιατί ποντιακά με ποντιακά, όπως σε όλες τις παραδόσεις, υπάρχουν διαφορές. Εγώ χαίρομαι που ο Παναγιώτης σε τόση νεανική ηλικία ασχολείται με τα κατενά τα ποντιακά τα τραγούδια και φυσικά όλα είναι στην πορεία. Και από τα άλλα θα παίξουν σαν μουσική που είναι, αλλά από τη στιγμή που έχουν τις ρίζες, τις βάσεις, από εκεί και πέρα εμείς σαν μεγαλύτεροι δεν φοβόμαστε κιόλας. Έχουμε και κάποια ελπίδα για το μέλλον της παράδοσής μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί εγώ πιστεύω ότι όσα παιδιά μέσα στο χώρο του ποντιακού ασχοληθήκαν με κάτι, είτε με το τραγούδι, είτε με τη λύρα, είτε με το χορό, ακούσανε τους παλιότερους, δεν χάσανε. Γίναν καλύτεροι και συνεχίζουν. Εγώ, ας πούμε, που μ' άρεσε ο χορός, γιατί είχα μια μανούλα η οποία ήταν στο χορό αστέρι, έτσι. Λοιπόν, γνωρίστηκα με τον Μιχάλη τον Καραβέλα. Ακόμη και σήμερα. Δηλαδή με τον Μιχάλη γνωριστήκαμε το 1967 εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Ο Μιχάλης ήταν δευτεροετής φοιτητής στη γεωπονική και εγώ πήγαινα έκτη δημοτικού. Η φιλία μας και η γνωριμία έμεινε από τότε μέχρι τώρα, αλλά και σήμερα ακόμη, όταν βλέπω τον Μιχάλη να χορεύει, εγώ προσπαθώ να κλέψω. Έτσι, να μάθω ακόμα από τον Μιχάλη. Όταν βγαίνουν νέα παιδιά σήμερα
Και γιατί χορεύουν, ξέρω εγώ, χαλάει ή βαρλαντούμ ή πώς τα λένε, το παίζουν χοροδιδάσκαλοι και ειδικοί. Καταλάβατε. Αυτό είναι το πρόβλημα με την ποντιακή νεολαία σήμερα. Και πολύ περισσότερο στη μουσική, έτσι. Είναι αυτό που λέγαμε πριν με τον Πάντζο που τον είχα ρωτήσει, ότι πιστεύεις ότι ακόμα χρειάζεσαι δάσκαλο. Μας έδωσε την καλύτερη απάντηση. Εσύ τώρα τόσα χρόνια χορευτής, χοροδιδάσκαλος και ακόμα προσπαθείς να κλέψεις από τον Νουρέιεβ, όπως τον είπες και εσύ. Τα έβλεπα εγώ αυτά τα παιδιά τότε που χορεύανε, ξέρω εγώ, νεαροί όταν ήταν, έτσι. Και θυμάμαι στο Ξενιτέα ένα βράδυ στη Θεσσαλονίκη, σε ένα κέντρο που είχε μια πίστα, ήταν λίγο υπερυψωμένη και χόρευε ο Μωυσής ο Χαζαρίδης κότσαρη και είχα γονατίσει εγώ κάτω στην πίστα για να δω πώς κάνει τα κόλπα του. Για τέτοια τρελά μιλάμε. Ο Μωυσής ο οποίος είναι τώρα στη Ρωσία και μαθαίνει εκεί τα παιδιά. Καταλάβατε. Δηλαδή αυτά τα πράγματα είναι βιώματα. Αυτά τα βιώματα, αν τα περάσουμε στη νέα γενιά, τότε είμαστε σίγουροι ότι αυτή η γενιά θα αντέξει. Και από ό,τι φαίνεται περνάτε τα μηνύματα αυτά, περνάτε τις ιστορίες και τις γνώσεις σας και τα απορροφάνε οι νεολαίοι από ό,τι φαίνεται. Η νεολαία τώρα, ειδικά είναι σε αυτές τις ηλικίες, είναι σαν τα σκουγκάρια, τα απορροφάνε, δεν αφήνουν τίποτα. Σωστά. Θα έχουμε την τιμή να σας απολαύσουμε λίγο πατέρας και γιος μαζί. Για λίγο, γιατί εγώ στο τραγούδι δεν είναι και πολύ καλός, αλλά εντάξει, για λίγο θα κάνουμε το χατηριάτι. Να είστε καλά. Γιάννη, το θέμα είναι λίγο τα ακουστικά που είπα. Γιάννη, επειδή πριν δεν σου απάντησα για τη λύρα, θέλω να την απάντηση να την πάρεις από τον πατέρα μου, που ήταν και αυτός που έκανε δώρο στον παππού μου αυτό το κοιμήλιο που έχουμε σήμερα. Για τη λύρα του παππού λες, έτσι. Το 1972 είχε σκοτωθεί ο αδερφός της μητέρας μου. Και το 1973 σκοτώθηκε η αδερφή του πατέρα μου. Εκείνα τα χρόνια στο σπίτι μέσα, και επειδή η μάνα μου ήταν και πολίτης της εκκλησίας, για 3 χρόνια, 3,5 χρόνια δεν μας αφήσαν ούτε ραδιόφωνο να ακούμε στο σπίτι. Ο πατέρας μου είχε μία λύρα, την οποία την είχαν πάρει, ήταν του προπάπου του, την φέραν από την Κερασούντα. Και την έδωσε πίσω στον παππού που ήταν, στον αδελφό της μητέρας του. Και έμεινε από λύρα. Και επειδή ήταν άνθρωπος του σπιτιού, δεν ήταν άνθρωπος στα καφενεία και εδώ και εκεί, πάντα έλεγε αχ, να είχα ένα και μετζέλιο, να έπαιζαν στον μπαξέ του, έβγαινε έξω στην αυλή του. Και τότε εγώ είχα πιάσει δουλειά στο σιδηρόδρομο πρώτη φορά. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη και πήγαινα στο Φάρο Ποντίων. Και εκεί ο Ευσταθιάδης, ο αείμνηστος ο Στάθης, όταν έκανε τις εκπομπές του, έρχονταν διάφοροι λιράριδες. Και ήρθε ένας λιράρης από το Λεμαΐδη, ήταν ο Λάμπης, αχ, τώρα μου. Και είχα πει το Λάμπη και του λέω θέλω μια λίρα για τον πατέρα μου. Και με λέει θα φέρω σε ένα κεμετσέλα ακριβό εν. Λέω σε 7 ρε παιδί μου, τι ακριβό είναι τότε. Και τότε εκείνη τη λίρα την πλήρωσα 2.500 δραχμές. Το 1975. Που το μεροκάμα ήταν 240 δραχμές, να φανταστείτε. Και όταν την έφερα μετά στον πατέρα μας και την είδε από Θεσσαλονίκη είχαμε έρθει, είχε μείνει εκείνο το βράδυ, δεν είχε παίξει καθόλου. Από τη συγκίνηση έκλαιγε. Και μας έπαιξε την άλλη μέρα. Και αυτή η λίρα είναι στον Παναγιώτη τώρα. Ακουστικά, για να τραγουδείς. Δεν θα τραγουδείς. Δεν χρειάζεται. Ποια είναι η μου.
εσέριδαμ το αγάπω, ανισός λέγω ψέμα. Εσέριδαμ το αγάπω, ανισός λέγω ψέμα. Και το χώμα το καταπατώ, να σύρκε πίν το αίμα. Το χώμα το καταπατώ, και σύρκε πίν το αίμα. Βέχω, ξέρω, βέχω, κι με καταρνώ, πομ κι εγώ. Και με το λέμψο μαξιλά, το κεφάλο πομ κι εγώ. Έχαγε τώρα κρεμάσουν, είναι σταυρών, είναι Θεό μπροσκινά. Τώρα κρεμάσουν, είναι σταυρών, είναι Θεό μπροσκινά. Σε ραντάψιλες οι μήγες, τερέκια αγαπάινα. Και σε ραντάψιλες οι μήγες, τερέκια αγαπάινα. Εγώ γιατρεσέν και μόνον, σιρώτησε φτάς των πόνων. Και το κεφάλι σου μαξιλάρ, ο νους είμαι στο δρόμο. Έχω το κεφάλι σου μαξιλάρ, ο νους είμαι στο δρόμο. Έχω και το μάλλον πας με να πλεκτάν, να πέσει καρδάσκηνα. Το μάλλον πας με να πλεκτάν, να πέσει καρδάσκηνα. Άρνη μλα καταρμάτα, ζευγάρια φιδάινα. Άρνη μλα καταρμάτα, ζευγάρια φιδάινα. Αχεφτά μου για τεσσένα, το βαχέμε τεμένα. Έχω και για τεσσεν πουλοπομ, πολύ το κυκλαρδοπομ. Έχω και για τεσσεν πουλοπομ, πολύ το καρδοπομ. Έφυγε πουλοπομίσαινε μορφόν το πρόσωπο σφενταρί. Πουλοπομίσαινε μορφόν το πρόσωπο σφενταρί. Φιερώσον το ποίσου σε μεν το παλικάρι. Φιερώσον το ποίσου σε μεν το παλικάρι. Αχεφτάω για τεσσένα, το βαχέμε τεμένα και για τεσσεν πουλοπομ. Πονιάει το καρδοπομ, όχι για τεσσεν πουλοπομ. Εκάεν το καρδοπομ. Γίνεσαι τη Θεού το λουλούτε πάθες και μ' άρεθες. Εσύ τη Θεού το λουλούτε πάθες και μ' άρεθες. Του Θεού χαρασίτες στέκες, άλλο και καλά τσεφτές. Θεού χαρασίτες στέκες, άλλο και καλά τσεφτές. Αχεφτάω για τεσσένα, το βαγέμε τεμένα. Έχω και για τεσσεν πουλοπομ, πονιώ το καρδοπομ. Έχω και για τεσσεν πουλοπομ, και να κάεν το καρδοπομ. Έγινε λαμπάω κι ο πιστερό, ταρνόπομ αναμένον ελανέλα. Ταρνόπομ αναμένον ελανέλα. Και ταρνί με θαρίστα βεβό, ταρνί με θαρίστα βεβό, όντες τα πίτα βενον ελανέλα. Όντες τα πίτα βενον ελανέλα. Και πάγω κι ο νουσίμενο πίσνουν νίγα τσαπέλεπνε ελανέλα.
Νονίζα θα βέλεξ με νελά. Κι να δεσπίσεις ομένης μαρρώσον πόσο θα παιδεύσουμε νελά. Σον πόσο θα παιδεύσουμε πατ και δεβά. Αχ και θα πηδαβαίνω τώρα θα παίζω το γαβάλι νελά. Θα παίζω το γαβάλι νελά. Και γιατί σε έφτασε ρώστασα ας και μόνε το χαλί νελά. Ας και μόνε το χαλί νελά. Αχ και γιατί σε έφτασε ρώστασα ας και μόνε το χαλί νελά. Ας και μόνε το χαλί πατ και δεβά. Το πρόσωπο σαν φωτίστε και πως όλα μάδα. Αρνήμα σαν φιλέματα σε περανώ στη μάδα. Και να αρνήμα σαν φιλέματα σε περανώ στη μάδα. Μαμανίτσα με χπάραγα, απόψη ήταν όρομα μαμανίτσα με χπάραγα, στον ουρανόν επέταγα σάλιβα εφάραγα, στον ουρανόν επέταγα σάλιβα εφάραγα. Πώς έρθανε μπροστά μου τεσσάρνωματα άγγελοι. Ένας εκράτνε το ψωπό και άλλος το μάγγελι. Ένας εκράτνε το ψωπό και άλλος το μάγγελι.
Πουλόπομ στο Στέφανο Μάιπε μη ποτέ θα πάμε. Γύρω τρία την τόσο παρακά θα πάμε. Έχουμε πολύ μιάτες και πόνι το καρδοπό και πόνι το καρδοπό. Σίγουρμα σε εγώ μερτικό σου κρεβατό πότοπο. Σίγουρμα σε εγώ μερτικό σου κρεβατό πώς. Πάμε το κουλοπό, πάμε γιατί σε ψοφό και είχαμε. Η ώρα τρία της νυχτός αρνοπομπού. Αρνοπρία της νυχτός εμείς παππού θα πάμε. Έχουμε πολύ μηγιάτες γύψη με περευρούλαν, γύψη με περευρούλαν. Όντες ονοματίζω σε πάντα κομμούτιγουλαν, όντες ονοματίζω σε πάντα κομμούτιγουλαν. Πάμε το κουλοπόμ, πάμε γιάτες σε ψοφό και είχαμε. Η ώρα τρία της νυχτός κουλοπόμ που θα πάμε. Η ώρα τρία της νυχτός ο παρακά θα πάμε. Εσένα νεγαπάνα και πέλη και πίνατο. Εσένα νεγαπάνα και πέλη και πίνατο. Τας πρώτος παλαιρόπος, τας πρώτος παλαιρόπος. Έχαλαν αναλύνατο, έχαλαν αναλύνατο. Πίνες με την όστιμον και λέγαν έντροπη. Αδάκα ελέπνε μας χάιτε ο πίσω και πίν. Προσβάλλερης Έλληνα και πέσεν και πάγουμε. Προσβάλλερης Έλληνα και πέσεν και πάγουμε. Έλεγαν να σάνεμεν, έλεγαν να σάνεμεν. Για τα δεν θα σπάγουμε, για τα δεν θα σπάγουμε. Φίλες με μικρό πουλί και λέγα σε μερικό. Απέσουν παράδεις, ευρύκουμε νεύθαρο. Μπράβο, μπράβο, τα συγχαρητήριά μου. Ευχαριστούμε πολύ. Να σας αφήσω εγώ να συνεχίσετε πάλι εσείς με την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Χάρηκα πολύ, Κυριάννη. Να είστε καλά. Κι εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα, Γιάννη. Έλα, Πάντζο Χριστοδάχτυλε, έλα. Η αγάπη, είδες. Αυτά τα βιώματα έχουμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι μας μάθανε και έτσι συνεχίζουμε. Σε καλό δρόμο είσαστε. Σε καλό δρόμο. Έτσι, η αρχή αυτή είναι. Πολύ ωραίος ο παπάς
Και οι δύο... Μερακλής είναι. Άμα είχε τώρα και κάνα 2-3 πενηνταράκια θα τα χτυπούσε. Δεν υπήρχε περίπτωση. Η αγάπη αυτή είναι. Και εσύ από πίσω βαρούσες κανονικά. Πάντα. Λοιπόν, Ξέρει ότι τον αγαπάω πολύ και γενικά συνεχίζουμε μαζί, όπου και να πάμε. φαινόταν. Και μέσα στο Λαζίκα έχουμε παίξει μαζί, ήρθε τραγούδισε και ήταν πολύ ωραία. Φαίνεται αυτή... Αυτές οι στιγμές θα μείνουν. Αυτό που είπε ότι σήμερα είμαστε και αύριο μπορεί να φύγουμε και θα πρέπει να συνεχίσουν κάποιοι μετά από εμάς. Έτσι είναι, Πάντζο. Έτσι. Η ζωή έτσι είναι. Σίγουρα. Και ο κάθε γονιός χαίρεται όταν βλέπει το παιδί του φυσικά να είναι υγιής, αλλά όταν συνεχίζει και κάτι που αγαπάει και αυτός ο ίδιος είναι άλλη αίσθηση. Είναι άλλη αίσθηση. Έτσι. Να τον χαίρεσαι τον μπαμπά και αυτός να σε χαίρεται και έτσι για πολλά χρόνια να σας βλέπω μαζί, να σας καμαρώνω. Μπράβο σας. Μπράβο. Ευχαριστούμε, Γιάννη. Ευχαριστούμε και γενικά ευχαριστώ και εγώ που μου έδωσε την τιμή να είμαι σήμερα εδώ στο ράδιο. Η τιμή δική μου, Πάντζο. Η τιμή πραγματικά ήταν δική μου. Εγώ σε ευχαριστώ, γιατί ξέρω και εσύ έχεις δουλειές, έχεις πολλά να κάνεις και αφιέρωσες ένα σχεδόν 2 ώρο εδώ μαζί μου για να βγούμε και να μιλήσουμε και να παίξουμε ποντιακά. Και αυτό το εκτιμώ ιδιαίτερα, να το ξέρεις. Για μένα ήταν η τιμή και θα συνεχίσει να είναι τιμή, όπως και γενικά σου έχω πει ότι χρειαστείς από εκδηλώσεις που πάμε, τρέχουμε αριστερά-δεξιά. Τώρα θα προσπαθήσω να ξαναπάω στον Κουγκαλίδη, αλλά θέλω να το βάλω 1 μισάωρο να το γράψω και δεν με αφήνει. Αυτό είναι το κακό με τον Παναγιώτη. 1 μισάωρο έτσι, να τον έχω, να τον απολαμβάνω. Αν και είχα την τιμή τώρα τελευταία τα Χριστούγεννα, αν δεν κάνω λάθος, λίγο πιο μπροστά από τα Χριστούγεννα πρέπει να ήταν, είχε κάνει μια βραδιά στο Θέμη τον Ευσταθιάδη, στα κεμπάπια εκεί στη Δράμα. Ναι. Γνωρίσαμε και τον Λάμπη τον Τιλίδη. Είχα τιμή να γνωρίσω αυτόν τον μεγάλο δάσκαλο. Γιατί δάσκαλος είναι. Αν θυμάμαι καλά, ανέβασες και κάτι βιντεάκια, έτσι δεν είναι? Ναι. Και ήταν τιμή μου και να τον ακούσω και να τον γνωρίσω. Βέβαια ο πατέρας μου τον ήξερε, τον είχε ακούσει όταν είχαν έρθει εδώ, αλλά για μένα ήταν η πρώτη φορά. Και αυτό έλεγα και στον πατέρα μου, λέω, άκου παίξουμε διαφορετικά παίξήματα. Καμία σχέση με αυτά που έχουμε συνηθίσει, τα πατριαρχικά του Γόγου, του Κωστάκη. Ένα δικό του στυλ. Ο Λάμπης ήταν άλλη σχολή και έβγαλε μεγάλους λιράριδες, έβγαλε τον Παναγιώτη τον Κογκαλίδη. Φυσικά έτσι. Και ο Μιχάλης ο Καλιοντζίδης είχε πάει στο Λάμπη ένα διάστημα. Ο Αντώνης ο Νικηφορίδης, ο Στέλιος ο Χαλκίδης, ο δικός μας εδώ ο Χρήστος ο Τικταπανίδης, μαθητής του. Δεν είχε πολλούς μαθητές, αλλά όλοι βγήκανε ένας και ένας. Και έτσι. Είχε πραγματικά δικό του στυλ, ας είναι καλά και μακάρι να παίζει για πολλά χρόνια ακόμα, να τον ακούει έτσι, ο κόσμος, το έχουμε ανάγκη. Από τους παλιότερους το έχουμε ανάγκη. Έτσι ακριβώς και θα συνεχίσουμε να το έχουμε ανάγκη. Εγώ αυτό λέω ότι και ο Γόγος και ο Χρήστος αλλά και ο Κωστάκης μετέπειτα και γενικά ο Κουγιουμτζίδης, όλοι αυτοί που παίξανε λύρα και ακολουθήσαν την παράδοση, αφήσανε μια μεγάλη παρακαταθήκη και αντί να την γκρεμίζουμε αυτή την παρακαταθήκη, πρέπει να την κρατάμε κάθε μέρα και πιο ψηλά. Γιατί βλέπω ξεφεύγουν πολλοί νέοι σαν και εμένα. Υπάρχουν βέβαια παιδιά όπως ήταν στο live ο Κωστάκης, ο Παναγιωτίδης, ο Λάμπης, ο Τσακαλίδης,
αγαπημένα φλαράκια από τη Θεσσαλονίκη. Ο Λευτέρης ο Ραφαηλίδης, επίσης, είναι παιδιά που έχουν κρατήσει ψηλά την παράδοση και θα συνεχίσουν, πιστεύω, αν την κρατάνε. Χάρη σε αυτούς και η μετέπειτα γενιά θα συνεχίσει, πιστεύω. Και πρέπει να συνεχίσει. Ορίστε, Παναγιώτη. Και λέω, και πρέπει να συνεχίσει να κρατιέται αυτό το συνικό τείχος και να μην το διαλάμε μόνοι μας. Υπάρχουν πολλοί αξιόλογοι καλλιτέχνες, άνθρωποι που αγαπάνε αυτό που κάνουν, όλα αυτά τα παιδιά που προανέφερες, όλοι αγαπάνε αυτό που κάνουν, γι' αυτό και μελετάνε τους μεγάλους τους δασκάλους, γι' αυτό Έτσι. και ακούνε. Δεν υπάρχουν πολλοί, αλλά υπάρχουν αρκετοί, πιστεύω, για να συνεχίσουν αυτό το μεγάλο σχολείο που μας άφησε ο Γόγος, ο Χρύσανθος, ο Κουγιουμτζίδης και όλη αυτή η γενιά τους. Και χαίρομαι που βλέπω πάρα πολλούς που ασχολούνται και με τους λιράριδες από την πατρίδα. Από το Σταύρη τον Πετρίδη, από τον Νίκο τον Παπαβραμίδη, από όλη αυτή τη γενιά, και μαθαίνω συνεχώς για άλλους λιράριδες, τους οποίους ούτε καν τα ονόματα τους ήξερα, αλλά υπάρχουν ανθρώποι που θέλουν να ακούνε αυτά τα αυθεντικά τα ακούσματα. Φυσικά ο κάθε μουσικός που ασχολείται με τη μουσική, όσο και να μελετήσεις το Σταύρη, έτσι, ποτέ δεν θα μπορέσει να παίξεις σαν αυτόνα. Ποτέ δεν θα μπορέσει να παίξει σαν τον Γόγο ή σαν τον Κουγιουμτζίδη. Αυτή ήταν ο καθένας ένα κεφάλαιο από μόνος του. Αλλά καλά είναι να ακούς και να μαθαίνεις πώς πραγματικά πρέπει να παίζονται όλοι αυτοί οι σκοποί και όχι πώς πλέον παίζονται σήμερα στον ελλάδικο το χώρο. Έτσι. Γενικά, εγώ θα σου πω ένα πράγμα, Γιάννη, ότι το 1/4 να έπαιρνα από το σημερινό μου δάσκαλο θα ήμουν ευχαριστημένος. Ούτε το 1/4 δεν μπορώ να πιάσω. Αλλά θέλει δουλειά και μελέτη και λίγο χρόνο παραπάνω σε αυτό που λέγεται ποντιακή λύρα. Και δεν πρέπει φυσικά να ξεφεύγει. Γιατί πολλοί ξεφεύγουν. Λόγω του ταλέντου, όχι τίποτε άλλο, λόγω του ταλέντου. Αυτή είναι η επιλογή του καθενός, Πάντζο. Έτσι. Εσύ τώρα έχεις ταλέντο, έτσι, παίζεις λύρα, τραγουδάς, έχεις ταλέντο, εξαρτάται το τι θέλεις να βγάλεις. Βλέπεις ο άλλος τραγουδάει, έτσι, και τραγουδάει αυτά τα σύγχρονα, τα ποντιακά τραγούδια. Έτσι μου αρέσει να τα λέω εγώ. Το σύγχρονο ποντιακό τραγούδι. Τον αρέσει, έτσι. Εγώ δεν μπορώ να τον κατακρίνω. Είναι γούστα αυτά, σίγουρα. Εγώ αυτό λέω. Δηλαδή, εντάξει, καμιά φορά εκεί που ακούω κάποια πράγματα που εμένα προσωπικά δεν με εκφράζουν, έτσι. Δηλαδή, να συνδέσω κάτι το διαφορετικό πάνω σε ένα όργανο που οι δικοί μας το φέραν με πολύ πόνο και πίκρα. Δεν τα ζήσαμε εμείς, αλλά έτσι τα νιώθω. Όταν ακούω δηλαδή τους παππούδες να μιλάνε, φύγαμε από τον πόντο και τα μόνα πράγματα που έχουμε πάρει είναι τη λύρα και τίποτε άλλο. Και βλέπεις σήμερα παιδιά που δεν μπορούν να το καταλάβουν τι πέρασαν εκείνοι και ούτε εγώ μπορώ να το καταλάβω τι έχουν περάσει εκείνοι οι άνθρωποι, αλλά πρέπει να το σεβόμαστε αυτό το όργανο, γιατί είναι η συνέχειά μας. Χαίρομαι που σκέπτεσαι έτσι, Πάντζο. Πρέπει να το έχουμε ψηλά αυτό το όργανο και γενικά την ποντιακή ιστορία, γιατί βλέπουμε τους διπλανούς τι γίνεται, με τους δίπλα. Και φέτος που έχουμε και τα 100 χρόνια πρέπει ακόμα περισσότερο να έχουμε το βάρος και τη συνείδηση να συνεχίσουμε την κάθε προσπάθεια. Είτε αυτό λέγεται τραγούδι και χορός, είτε αυτό λέγεται ιστορία. Ξέρεις, εμείς οι Πόντοι πάντα κατακρίνουμε και πάντα λέμε πολλές φορές τα χειρότερα, αντί να πούμε τα καλύτερα.
πολλές φορές ακούς πολλά δυσάρεστα για τους συλλόγους, για τα πολιτιστικά, τα οποία δεν προσφέρουν όσο θα μπορούσαν. Η αλήθεια είναι όμως ότι μέσω των συλλόγων, ό,τι και να έχει γίνει μέχρι τώρα για το ποντιακό στοιχείο, έχει γίνει μέσα από τους συλλόγους. Γιατί η ελληνική πολιτεία δεν έχει υποστηρίξει αυτό το θέμα καθόλου. Έτσι καθιερώθηκε μια ημέρα μνήμης, έτσι, αλλά αυτό έγινε μετά από 70 χρόνια και με τόσους βουλευτές που ήταν ποντιακής καταγωγής. Και σήμερα έχουμε τα 100 χρόνια, όπως λες, και δεν ακούς σχεδόν τίποτα. Μέχρι τον επόμενο μήνα που θα ακούσουμε αυτά που έχουμε να ακούσουμε και θα περάσει πάλι αυτή η μέρα. Είναι λυπητερό. Για το μόνο πράγμα που χαίρομαι, και δεν θα το πω επειδή συνεργάζομαι με τον Σύλλογο το συγκεκριμένο, είναι ότι μέχρι τις 19 Μαΐου ο πρόεδρος κ. Κωνσταντίνος Καλτσίδης έχει πει ότι θα χτιστεί εκεί στις Θερμοπύλες στο Βόρειο Εύρο, στην Οριστιάδα, το μνημείο της γενοκτονίας. Ήδη το ετοιμάζουν για να είναι έτοιμο στις 19 Μαΐου και χαίρομαι πραγματικά που αυτός ο άνθρωπος κάθε μέρα προσπαθεί και μας εκπλήσει. Έχει φέρει την Παναγία Σουμελά, την εικόνα, στην Οριστιάδα, που είναι σπάνιο πράγμα να έρχεται η εικόνα της Παναγίας Σουμελά από τον Πόντο στην πόλη σου. Δεν είναι εύκολο έργο. Μιλάς για το αυθεντικό, μιλάς, όχι για αντίγραφο, έτσι. Όχι το αντίγραφο, η κανονική εικόνα, ναι. Αλλά βλέπω κάποιους ανθρώπους που προσπαθούν. Δεν είναι δηλαδή, έχουμε αναλάβει ένα σύλλογο, είμαστε πρόεδροι και τέλος. Υπάρχουν άνθρωποι που τρέχουν και γι' αυτό εδώ. Υπάρχουν, σίγουρα υπάρχουν. Σίγουρα. Εμείς συνηθίζουμε και λέμε, ο ένας σύλλογος μάλωσε με τον άλλον, αναμεταξύ τους έχουν προβλήματα. Πάντα λέμε τα χειρότερα. Πάντα θα υπάρχουν. Όλοι οι σύλλογοι έχουν τα δικά τους προβλήματα. Είτε είναι καλά, είτε είναι και κακά. Αλλά κάποιοι άνθρωποι τρέχουν όμως. Εγώ δεν ξεχνάω που μέσα από τον κύριο Κωνσταντίνο Καλτσίδη έχω βοηθηθεί πολύ. Δηλαδή από άλλους συλλόγους εδώ στην περιοχή μου κάποιοι με φέρθηκαν άσχημα. Συνέχισα και από εκεί που είχε ακούσει αυτός ο άνθρωπος τόσα λόγια για εμένα, προσωπικά με βοήθησε ακόμα περισσότερο. Και γενικά χαίρομαι που βλέπω ανθρώπους που βοηθάνε. Δηλαδή, εσένα δεν σε ήξερα, σε έμαθα μέσα από το ίντερνετ, όπως το είπαμε και στην αρχή. Και με έχεις βοηθήσει σε πολλά πράγματα. Και είναι τιμή μου που έχω ανθρώπους που με στηρίζουν. Έτσι λέω, κάθε μέρα το λέω αυτό. Δόξα τω Θεώ να έχω ανθρώπους που με στηρίζουν και με αγαπάνε. Εγώ σε νιώθω σαν θείο μου, Γιάννη. Και όχι σαν έναν απλό γνωστό φίλο κοινό και πάει λέγοντας. Όπως και τον Κωστάκη τον Παναγιωτίδη και τον Λάμπη τον Τζακαλίδη. Τα νιώθω αδέρφια μου. Το Σιμάκο επίσης που τον έχω φιλοξενήσει πολλές φορές στο σπίτι μου. Και στη μητέρα του είχα πει ότι είστε αδέρφια μου. Δεν σας βλέπω απλά μόνο φίλους. Ναι. Το πιστεύω και το εκτιμώ αυτό που λες. Και να ξέρεις ότι όλα είναι αμοιβαία, Παντζο. Δεν γίνεται τίποτα μόνο από μια πλευρά. Έτσι. Για τον πρόεδρο που προανέφερες, δεν τον ξέρω το κύριο, αλλά και αυτός για να σε φερθεί ή οποιοσδήποτε να σε φερθεί άξια και με κάποιο σεβασμό, έτσι, εννοείται ότι και εσύ με τη σειρά σου έδειξες τον ανάλογο σεβασμό, έτσι. Αυτά έτσι είναι, οι ανθρώπινες σχέσεις έτσι είναι. Και εμένα, από την πρώτη στιγμή που ξαναασχολήθηκα με το ράδιο εδώ και ένα και χρόνο και τη σελίδα και προσπαθώ εγώ με τον τρόπο μου πως πάρα πολύ να προωθήσουν το ποντιακό στοιχείο, ό,τι και να συζήτησα, όχι δεν με είπες. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Όπως και σήμερα
Μια κουβέντα σου είπα και ετοιμάσαμε αμέσως για την Κυριακή για σήμερα την εκπομπή. Εγώ γενικά είμαι παιδί που δεν μπορώ να πω όχι. Έτσι έμαθα. Δηλαδή, ακόμα και περισσότερη δουλειά να έχει, θα κάτσω μαζί σου, θα την κάνω. Δεν θα σου πω ποτέ όχι. Αυτή την άρνηση δεν την είχα ποτέ. Ωραία, δηλαδή, ωραία. Ετοιμάσου τότε για 24ωρο πρόγραμμα. Όποτε θέλεις. Όποτε θέλεις. Μαραθώνιο. 48ωρο και 50ωρο και 60 ώρες μαζί να είμαστε. Θα το κάνουμε και αυτό. Θα το κάνουμε και αυτό. Έχουμε, μακάρι δόξα τω Θεώ, λέω, να έχουμε την υγεία μας πάνω απ' όλα και όλα τα υπόλοιπα είναι εύκολα. Εγώ σου είπα, αν κατέβεις Ελλάδα, σε θέλω στην Αλεξανδρούπολη. Έστω ένα βράδυ. Πρώτα ο Θεός, πρώτα Θεός τα γούρι. Είναι ανοιχτό. Να είσαι καλά τα γούρι. Και εδώ το σπίτι είναι πάντα ανοιχτό σε σένα και σε όλους τους φίλους που μας αγαπάνε και τους αγαπάμε. Καλά να είμαστε, υγεία να έχουμε και όλα τα άλλα γίνονται. Έτσι ακριβώς όπως είπες. Αγόρι μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που αφιέρωσες σήμερα το χρόνο σου, που έπαιξες και τραγούδησες, που έπαιξες μαζί με τον πατέρα σου. Ήταν μεγάλη μας τιμή και συγκίνηση που σας είδαμε μαζί, γιατί η παράδοση αυτή είναι από γενιά σε γενιά και είδα εσένα και τον πατέρα σου να τραγουδάτε και να παίζετε μαζί και ήταν πολύ συγκινητικό και πολύ αυθεντικό και ευχαριστώ που το μοιραστήκατε αυτό μαζί μας. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο στη σταδιοδρομία σου, ό,τι αποφασίσεις και κάνεις, πάντα να έχεις επιτυχίες είτε επαγγελματικά είτε καλλιτεχνικά. Το αξίζεις, είσαι ένα πάρα πολύ καλό παιδί και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που σε έχω φίλο μου, σε έχω ανεψιό, όπως θες πες το, αρκεί να έχουμε αυτή την επαφή και να ευχαριστήσω και όλον τον κόσμο που συμμετέχει και μας ακούει εδώ διαδικτυακά στο ράδιο Τραπεζούντα Βοστόνης. Να είσαι καλά, Δαγούρι. Και εγώ με τη σειρά μου θέλω να σε ευχαριστήσω για τη σημερινή εκπομπή που ήμουν κοντά σας αυτό το 2ωρο που δεν θέλω να τελειώσει. Δηλαδή μπορώ άλλες 4 ώρες έτσι αβέρτα. Θα το κάνουμε, μην ανησυχείς, θα το κάνουμε. Κάτι ετοιμάζουμε, μην ανησυχείς. Θέλω να σε ευχαριστήσω γενικά όλο τον κόσμο που μπήκε, που μας άκουσε, που γράψανε σχόλια, γιατί μέσα από τον κόσμο παίρνουμε κι εμείς δύναμη και συνεχίζουμε και είναι τιμή μας. Έτσι, να υπάρχουν άτομα που μας ακούνε. Εντάξει, δεν είμαστε γνωστοί, ούτε θέλουμε να γίνουμε. Εμείς παίζουμε για την ψυχή μας πρώτα, για την ψυχή όλου του κόσμου, γιατί όλοι πόντι νιώθουμε αδέρφια ο ένας τον άλλον. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Μας ακούνε και στην Τραπεζούντα, και στην Τραπεζούντα μας ακούνε, λέψε. Είτε είμαστε δίπλα, είτε είμαστε μακριά, πλέον με το ίντερνετ, δόξα τω Θεώ, νιώθουμε ότι είμαστε πιο κοντά από ποτέ. Έτσι είναι, Πάντζο, έτσι. Με ένα κλικ είμαστε μπροστά. Ναι. Να σε ευχαριστήσω και πάλι. Καλή συνέχεια σε όλους τους φίλους. Να ευχηθούμε καλή Σαρακοστή να έχουμε. Χρόνια πολλά για αύριο. Ζήτω το έθνος μας. Να χαιρόμαστε όλους που γιορτάζουν αύριο. Με υγεία. Να έρθει και καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα να έχουμε. Και πέατο. Γιάννη, να κλείσουμε με ένα τραγούδι έτσι για την αυριανή... Θα στο ζητούσα τώρα αν ήθελες να παίξουμε ένα τελευταίο. Διάβασε το μυαλό μου. Άντε. Μισό λεπτάκι. Κοδονείς. Και τα τεχνικά μας. Τι να κάνουμε.
Μαύρο θάλασσας ψία, μαύρο θάλασσας ψία, άμον τα νερά σκρία, άμον τα νερά σκρία, άμον τα νερά. Πήγαν έναν τάμαν, πήγαν έναν τάμα, με του τα σκηνέν τάμα σου καραντενής. Πήγαν έναν τάμαν, πήγαν έναν τάμα, με του τα σκηνέν τάμα σου καραντενής. Πάντζο! Τραγώδιας να ξύνω, τραγώδιας θα ξύνω, σαν νεράς και θα πίνω, σαν νεράς και θα πίνω, μαύρο θάλασσα. Να εύζηνω τη δίψαμ, να εύζηνω τη δίψαμ, αχ πατρίδα μαχρίζαμ σου καραντενής. Να εύζηνω τη δίψαμ, να εύζηνω τη δίψαμ, αχ πατρίδα μαχρίζαμ σου καραντενής. Και να παν και καν σόρμαν, και να παν και καν σόρμαν, ένταμαν και με τον όσμαν, ένταμαν με τον όσμαν, άσα σουρμενά. Θα εγώ μόνο με δάκρυα, θα εγώ μόνο με δάκρυα, μ' όλα τα θαλάσσακρα σου καραντενής. Θα εγώ μόνο με δάκρυα, θα εγώ μόνο με δάκρυα, όλα τα θάλασσακρα, μαύρο θάλασσα. Το πιο ωραίο τραγούδι επέλεξες, Πάντζο. Η αλήθεια αυτή είναι. Ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια. Αγαπημένο τραγούδι με τους αγαπημένους Αχιλλέα και Σιαμόγλη και στίχους του Αντωνιάδη. Στίχοι του Αντωνιάδη, ναι, σε αυτό το φανταστικό το δίσκο που βγάλανε μαζί με τον Γιάννη του Κουρτίδη, μαζί με τον Γιώργο τον Στεφανίδη, τη Μαυροθάλασσα, μαζί με τον Γιώργο τον Σκαμίδη, ένα κόσμημα, δίσκος κόσμημα. Κάθε τραγούδι και πανέμορφο και επιτυχίες μεγάλες. Αγόρι μου, μήπως θέλεις να μας παίξεις ένα τελευταίο ή... Ό,τι θες. Εσύ ό,τι θες. Ένα ακόμα τελευταίο της επιλογής σου και να χαιρετίζουμε τον κόσμο. Λοιπόν, το επόμενο τραγούδι θα το αφιερώσω σε όλους σας και γενικότερα σε ένα παιδί, τον Σιμάκο τον Αναστασιάδη, επειδή ξέρω ότι τον αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο κομμάτι. Ένα ομάλ έτσι υπέροχο του Αλέξη του Παρχαρίδη. Τότε το είχε κάνει με τον, αν δεν κάνω λάθος, με τον Γκόγκαρ. Δεν είμαι σίγουρος. Ποιο κομμάτι είναι? Το λέγνε το μάτας έμορφα. Τον κόσμο κυχωρούνε, ατά εμένα κυβωρούν. Και πάει λέγοντας. Κομματάρα. Πολύ ωραίο τραγούδι, ναι. Με το Κοκαλίδη μαζί το παίξε, ναι. Για παίξω να το. Είναι από τα αγαπημένα μου κομμάτια για μένα. Αλλά περισσότερο για τον Σιμάκο, επειδή μου το ζήτησε από την αρχή της εκπομπής και ξέρω ότι τον αρέσει πολύ. Πάει και λέγνε το μάτα στη μορφά τον κόσμο και χώρουνε. Άμαν έναν όρο του και ξέρνε να τερουνε. Άμαν έναν όρο του και ξέρνε να τερουνε. Αν ρωτάς θα λέγω σε γιατί είμαι χωλασμένος. Πότα με τρέχναινε μπροστά κι εγώ είμαι διψασμένος. Πότα με τρέχναινε μπροστά κι εγώ είμαι διψασμένος.
να σε ξέρα θα έλεγα πως κι εγώ Μεσογιαννής κι εσύ είχα περκή πέρτσα το να είμαι γουρμπανής κι εσύ είχα περκή πέρτσα το να είμαι γουρμπανής. Αν ερωτάς θα λέγω σε γιατί είμαι χωλασμένος, πότα με τρέχναινε μπροστά μου κι εγώ είμαι διψασμένος, πότα με τρέχναινε μπροστά μου κι εγώ είμαι διψασμένος. Έχω και λασκουμένα μου παλαλώσια μου σαν σειρεμένος κι φίλ πυκνορώτουνε με γιατί με χωλασμένος κι φίλ πυκνορώτουνε με γιατί με χωλασμένος. Αν ρωτάς θα λέγω σε γιατί με χωλασμένος, πότα με τρέχναινε μπροστά κι εγώ είμαι διψασμένος, πότα με τρέχναινε μπροστά κι εγώ είμαι διψασμένος. Το παστερώνε με σιδωρεά σας έβω, το παστερώνε με σιδωρεά σας έβω, φω με κρούνε με εις μαρτιν πόδαμ σας σουρεύω, φω με κρούνε με εις μαρτιν πόδαμ σας σουρεύω. Αχ και μικρό λεμόνι σε χελκόν παλαλώνει, νονίζα γυροκλώσκουμε θα είναι σε τεμόνι, νονίζα γυροκλώσκουμε θα είναι σε τεμόνι. Γουρμπάνα σωματόπα σου παλικαρέ αν έφταγνε, γουρμπάνα σωματόπα σου παλικαρέ αν έφταγνε, παρακαλώ συνέγαλας να κίνταν κι αποθάνε, παρακαλώ συνέγαλας να κίνταν κι αποθάνε. Καψούρι. Αχ και μικρό λεμόνι πολλά καματερώνει, νονίζα γυροκλώσκουμε θα είναι σε τεμόνι, νονίζα γυροκλώσκουμε θα είναι σε τεμόνι. Κρυό νερό θα γίνουμε, θα μπαίνω σαν πέγαδ, θα μπαίνω σαν πέγαδ. Κρυό νερό θα γίνουμε, θα μπαίνω σαν πέγαδ, θα μπαίνω σαν πέγαδ. Να έρχον τα κουβαλούνε με κορτσόπα και νύφαδ, κορτσόπα και νύφαδ. Να έρχον τα κουβαλούνε με κορτσόπα και νύφαδ, κορτσόπα και νύφαδ. Ω, αίτς πως εμνέγια και γέλκον παλάλλον, έλα έμπαστεν καλόπο μου πλατίνα μονάλλον, πλατίνα μονάλλον. Έλα έμπαστεν καλόπο μου πλατίνια μονάλλον, πλατίνια μονάλλον. Άσπρα είναι τα τσαρκόσκινας και μαύρα είναι τόρταρ, και μαύρα είναι τόρταρ. Άσπρα είναι τα τσαρκόσκινας και μαύρα είναι τόρταρ, και μαύρα είναι τόρταρ. Σε καθένα τσαναβάρ παραδείστα καλά, το παραδείστα καλά. Σε καθένα πάλι καρδό παραδείστα καλά, το παραδείστα καλά.
Και να έτσι πως έμνεγια τσέχεν κομπαλάλλον, έλα έμπαστεν καλό που μου πλάτην κι αμον άλλον, πλάτην κι αμον άλλον, έλα έμπαστεν καλό που μου πλάτην αμον άλλον, πλάτην κι αμον άλλον. Άιντε Γιάννη, Γεια σου ρε Πάντζο. Και ένα σαντέτκον. Εμένα λαμπολέχνε με ένα συνέα σαντάκ, εμένα λαμπολέχνε με ένα συνέα σαντάκ, και να αναποθάνω θάψτε και εσύ κυρούκ το Γιάν, αναποθάνω θάψτε με και εσύ κυρούκ το Γιάν. Και να τον είναι ασάντα εν το χωρίον τεμόν, ατόν είναι ασάντα εν το χωρίον τεμόν, πως απαγώ και μεθυνώ και να βόψω τραγωδώ, πως απαγώ και μεθυνώ και να βόψω τραγωδώ. Αρνοπόματος ζηνίχων κάρφιτσος να πανείς, πουλοπόματος ζηνίχων κάρφιτσος να πανείς, πολλά έμορφος είναι σε μετάσπρωτοφιστάνεις, μετάσπρωτοφιστάνεις, πολλά έμορφος είναι, πολλά έμορφος είναι σε μετάσπρωτοφιστάνεις, μετάσπρωτοφιστάνεις. Ελάνε πάρτα δάκρυο παμγόμωσον το λαΐνις, ελάνε πάρτα δάκρυο παμγόμωσον το λαΐνις, σωνός να έρχομαι αρνημόντες δίψας και πίνεις, όντες δίψας και πίνεις, σωνός να έρχομαι αρνημ, σωνός να έρχομαι πουλί, όντες δίψας και πίνεις, όντες δίψας και πίνεις. Γεια σου Πάντζο. Μπράβο Ταγούρι, μπράβο. Εσύ τώρα ζεστάθηκες, τώρα εσύ δεν είσαι για να κλείσουμε, εσύ είσαι τώρα για να ξημερώσεις είσαι. Ναι, για αύριο δεν έχει και δουλειά, τώρα είμαι τα μάμ λέω, τώρα για ένα μουχαμπετάκι. Από πίσω έτσι πρέπει να πάρω κάνα 2 τηλέφωνα τώρα να πάμε για μουχαμπέτι. Κοίτα, αν θα πας για μουχαμπέτι έτσι, να έχεις και την κάμερα εκεί, να έχεις και το Tascam, για να δούμε κι εμείς, γιατί είμαστε, λίγο μακριά είμαστε εμείς. Εμείς τα κάνουμε όλα να είναι κοντά. Ξέρεις ότι την απόσταση τη μειώνουμε όποτε θέλουμε. Αυτό ξαναπες το. Πάντζο μου, ευχαριστώ πάρα πολύ κι εγώ, για όλα σήμερα. Εμείς περάσαμε ωραία. Κι εγώ πέρασα από εδώ από το σπίτι πάρα πολύ ωραία. Και όποτε θες, ξέρεις, Πάντζο, στο Skype εδώ είμαστε. Δεν χανόμαστε. Ναι, θα το καθιερώσουμε νομίζω γιατί ήταν ωραίο.
και ο ήχος σου πάρα πολύ καθαρός. Στην αρχή λίγο το καπάν, εντάξει, έχανε... Εντάξει, όσο και να πεις καπάν είναι. Ναι. Αλλά το ζηλάκι κοδωνίζει. Πολύ ωραία ακουγότανε και θα το ξαναβάλουμε στο πρόγραμμα, θα το ξανακάνουμε κάποια στιγμή. Όποτε θέλεις, χαρά μου μεγάλη, το ξέρεις ότι εδώ είμαστε. Τα χαιρετίσματά μου. Όποτε είναι να κατέβεις Αλεξανδρούπολη, ξέρεις, γενικά Ελλάδα. Το σπίτι είναι ανοιχτό οποιαδήποτε στιγμή. Εγώ θέλω να κάνω μια εξόρμηση εκεί στη Βοστόνη, να έρθω και να γνωρίσω και τον Σταύρο. Το θέλω βασικά πάρα πολύ να τον γνωρίσω. Ο Σταύρος, όπως κάθε πολιτεία έχει το αξιοθέατο, ξέρεις. Στη Ουάσιγκτον είναι ο Λευκός Οίκος, στη Νέα Υόρκη είναι ο Πύργος της Ελευθερίας, στη Βοστόνη έχουμε τον Σταύρο. Έτσι, γιατί δεν πρόλαβα να γνωρίσω. Αυτό λέω, καμιά φορά νιώθω και στεναχωρημένος, ακούω για τον Κωστάκη τόσα λόγια, τόσα όμορφα και εντάξει, το Σάββα δεν μπορώ να το βρω. Όσες φορές κατέβηκα στη Θεσσαλονίκη για να πω ότι θα γνωρίσω τον Γογοπούλ, πάντοτε δεν τον έβρισκα, αλλά τουλάχιστον τον Σταύρο να τον γνωρίσω. Ένα από τα Γογοπούλια θέλω να τα γνωρίσω. Αυτό δεν προλάβαμε τον Κωστάκη. Είχα την τιμή μέσα στο μαγαζί του Σπύρου, κάτι τελευταίο και κλείνω. Ναι. Στο μαγαζί του Σπύρου του Σιμεοφορίδη να έχει μια λίρα του Κωστάκη και είναι η τιμή μου που την έπαιξα και προχθές την Παρασκευή έπιασα για πρώτη φορά τη λίρα του Γόγου που την είχε ο Τσαβδαρίδης, ο Κωνσταντίνος, και την έχει και την κρατάει σφιχτά, δηλαδή ήταν η τιμή μου, αυτό λέω. Που είμαι η τελευταία τρύπα, έτσι νιώθω. Να πιάνω στα χέρια μου ένα τέτοιο κοιμήλιο. Βασικά 2 λίρες τέτοιες που είναι κοιμήλιο. Ότι είναι κοιμήλια, είναι κοιμήλια. Είναι τιμή σου που τις έπαιξες. Ο καθένας βάζει το λιθαράκι του, Παναγιώτη μου. Ο καθένας σε ό,τι κάνει. Γι' αυτό όσο αφορά την ποντιακή μουσική, εγώ πάντα λέω ότι από τη στιγμή που κάποιος ασχολείται με την ποντιακή παράδοση, σε όποιο σημείο και να είναι αυτό, είτε τραγουδάει νεοποντιακά, είτε τραγουδάει παραδοσιακά, από τη στιγμή που κάποιος τραγουδάει ποντιακά, οφείλουμε να τον σεβαστούμε, έτσι, αρκεί να σέβεται και αυτός ή αυτή αυτό που κάνει. Έτσι. Από τη στιγμή που κάποιος σέβεται αυτό που κάνει και το κάνει με σεβασμό, και εγώ μπορώ σαν ακροατής να τον ακούσω. Γι' αυτό μην ξαναπείς αυτή την κουβέντα που είπες για τον εαυτό σου πριν, γιατί ο καθένας βάζει το λιθαράκι του. Άλλος λιγότερο, άλλος πιο πολύ. Εγώ το λέω έτσι γιατί έτσι αισθάνομαι, έτσι. Δηλαδή, δεν ούτε πρόκειται και έτσι με μάθανε, ούτε πρόκειται και ούτε θέλω να φτάσω σε ένα επίπεδο να λένε οι άλλοι ο τάδε. Αυτοί είναι ογκόληθοι, είναι αυτοί. Θα πάμε να ακούσουμε τον τάδε π.χ. Εγώ έτσι το λέω. Εγώ λέω ότι πάντοτε όλοι μας γενικά είμαστε ερασιτέχνες μπροστά σε κάποιους ανθρώπους που αφήσανε το όνομα. Και εκεί κλείνω την κουβέντα. Τώρα αυτή είναι η άποψή μου και τη λέω ανοιχτά χωρίς να θέλω να θίξω κανέναν. Έτσι. Και έτσι είναι. Δεν μπορείς να μιλήσεις για αυτούς τους ανθρώπους, δεν μπορείς να τους συγκρίνεις με κανέναν. Ο καθένας του είναι ένας βράχος από μόνος του. Και οφείλουμε να τους τιμούμε και να τους σεβόμαστε και τι δεν άλλο και μπορούμε να φτάμε. Τι δεν άλλο και μπορούμε να φτάμε, τα γούρι. Μαγάρι, λέω, αυτά που έζησε ο πατέρας μου να τα ζούσαμε κι εμείς. Δηλαδή, αυτή την τέτοια που είχαν με τον Κωστάκη, που παρόλο που τον ακούγανε ή σε γλέδια τους έπαιζε κτλ. Αυτό τον τρόπο το να μιλήσουν με τον Κωστάκη
εμείς δεν το ζήσαμε. Μακάρι να το ζούσαμε. Αυτό λέμε. Ότι καμιά φορά λέω ότι γεννήθηκα σε λάθος εποχή, ζω σε λάθος εποχή. Να σου πω ένα τελευταίο και να κλείσουμε. Κανένα χρόνο, 2 το πολύ, κανένα χρόνο περίπου να ήταν, πριν σχοληθεί ο Κωστάκης, είχα ακούσει εγώ από μερικούς ότι ο Κωστάκης δεν μπορεί άλλο να παίξει, ο Κωστάκης δεν είναι ο Κωστάκης που ξέραμε και κάτι τέτοια. Ναι. Χωρίς να μπορώ να εκφέρω δική μου γνώμη, γιατί δεν ήμουνα στην Ελλάδα, δεν τον είχα ακούσει για πάρα πολλά χρόνια. Εγώ τον έτυχα εδώ στην Βοστόνη και για πάρα πολύ λίγο. Ας είναι καλά ο φίλος ο Λάμπης ο Τσακαλίδης, τον οποίο τον ξέρεις πολύ καλά. Με πήρε τηλέφωνο ξημερώματα ένα βράδυ, ο Λάμπης, και από το τηλέφωνο ακούω Κωστάκη. Ήταν περίπου 4-5 η ώρα το πρωί. Ακούω Κωστάκη. Και αφού έπαιζε η λύρα, εγώ τώρα στο μυαλό μου πιστεύω ότι είναι μια κασέτα. Έτσι, πού να πιστεύω εγώ ότι είναι ο Κωστάκης τέτοια ώρα. Και λέω, μιλώντας στον Λάμπη, λέω, Λάμπη, πού τη βρήκες τώρα αυτήν την κασέτα τον Κωστάκη και ξημερώματα μεράκλωσες και με πήρες και τηλέφωνο, γιατί μιλούσαμε αρκετά με τον Λάμπη. Εκεί τη στιγμή, όπως έπαιζε η λύρα, σταματάει. Και λέει ο Κωστάκης, δεν είναι η κασέτα, Γιάννη, λέει, εγώ είμαι, λέει. Εγώ έμεινα παγωτό. Μου λέει ο Κωστάκης, τι είσαι εσύ, καρσλής είσαι? Λέω, όχι. Όχι Κωστάκη, λέω, η οικογένεια μου, λέω, είναι ματσουκέτ. Α, ματσούκα, λέει, θα σε παίξω λίγη ματσούκα. Και για κανένα 4-20 λεπτό με έπαιξε από το τηλέφωνο. Ο Λάμπης προσπαθούσε να κάνει Skype μαζί μας, μαζί μου μάλλον, και ο Κωστάκης δεν τον άφηνε. Κλασικός Κωστάκης, όχι βίντεο, όχι τέτοια, αλλά έπαιξε. Έπαιξε για κανένα 20 λεπτό, το κατέγραψα. Εννοείται ότι το κατέγραψα, θα στο στείλω να το έχεις. Δεν μπορείς να φανταστείς το τι έπαιξε. Δεν μπορείς να φανταστείς το τι έπαιξε. Αυτά είναι που, αυτά λέω είναι που έχω ένα φλαράκι, δεν θέλω να πω όνομα, που το συνάντησα κάποια στιγμή σε ένα χωριό στο Κιλγής, που γύρισε και μου είπε την κουβέντα, το μόνο που με λείπει είναι το τηλέφωνο που έπαιρνε στον πατέρα μου 3 η ώρα το βράδυ και τον έλεγε, έπαιρνε τηλέφωνο, λέει, 3 η ώρα το βράδυ και έλεγε, παιδεία, ο τάδε είναι εκεί 3 η ώρα το βράδυ, για να μιλήσει με το συγκεκριμένο. Δεν θέλω να πω ονόματα γιατί δεν είναι μέσα, αλλά μου έκανε εντύπωση όταν πήγα στην πιτσαρία του φίλου μου αυτό και μας το είπε, λέει, το μόνο που μου λείπει, λέει, είναι αυτό το πράγμα. Δηλαδή αυτά που έχουν ζήσει κάποιοι άνθρωποι με τον Κωστάκη και γενικά όλοι οι παγιοί που ζήσανε και τον Γόγο και τον Κωστάκη και δεν τα έχουμε ζήσει, προσωπικά δεν τα έχω ζήσει εγώ, νιώθω ότι θέλω έστω μια φορά να γνωρίσω ένα από τα Γογοπούλια. Είτε είναι ο Σάββας είτε είναι ο Σταύρος. Μακάρι να γνωρίσεις και τον Σταύρο, αλλά και τον Σάββα. Ελπίζω να τον πετύχεις κάπου. Σίγουρα θα σου πούνε και οι δύο πάρα πολλές ιστορίες για τον πατέρα τους. Και ο Σταύρος, τόσα χρόνια είμαστε μαζί, κάθε φορά που βρισκόμαστε, κάτι λέει που είναι συγκλονιστικό. Μακάρι, αγόρι μου, εμείς θα ζήσουμε άλλα πράγματα, έτσι, κάθε πράγμα στον καιρό του. Έτσι. Κάθε πράγμα στον καιρό του. Λοιπόν, δυστυχώς πρέπει να αποχωρήσω εγώ. Εγώ κάνω τη χαλάστρα. Πάντζου μου, ευχαριστώ και πάλι πάρα πολύ για όλα και σύντομα πάλι θα κάνουμε κάτι, γιατί περάσαμε πάρα πολύ ωραία σήμερα. Έγινε, Γιάννη μου. Και εγώ ευχαριστώ το Ράδιο Τραπεζώντας, γενικά όλο τον κόσμο που μπήκε και μας άκουσε αυτό το υπέροχο 2ωρο. Μακάρι που να μην τελείωνε. Αυτό λέω, δηλαδή τώρα εγώ ετοιμάζομαι να βγάλω το Τζόνι.
Ναι, για Τζόνι είμαστε τώρα, όντως. Χάρηκα πάρα πολύ. Κι εγώ Παναγιώτη, χαιρετίσματα στον παπά, πολλά φιλιά, στη μητέρα σου, σε όλη την οικογένεια και σε όλους εκεί τους μουχαμπετλίδες. Πολλά χαιρετίας και να κρατάτε γερά την παράδοση εκεί που βρίσκεστε, γιατί ακρίτες είσαστε κι εσείς εκεί και κάνετε ό,τι μπορείτε και τα βλέπουμε και το εκτιμάμε πάρα πολύ. Να είσαι πάντα καλά, ταγούρι. Και εσύ, Θείο Γιάννη, και εσύ να είσαι πάντοτε καλά και έτσι να μας χαρακτηρίζεις και με άλλα παιδιά που στις εκπομπές πάντοτε θα πούμε μια καλησπέρα όσο χρόνο έχουμε, θα κάτσουμε να σας απολαύσουμε. Αυτό μας έχει μείνει πλέον. Αυτή είναι αλήθεια. Αυτή είναι αλήθεια. Έγινε, αγόρι μου, σε φιλώ. Έγινε, φιλάγια. Χαιρετίσματα σε όλους τους φίλους που μας ακούνε. Καλό βράδυ και πάλι για αύριο, χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή να έχουμε. Έτσι, καλή Σαρακοστή. Γεια σου Πάντζο, Γιωσμά. Γεια σου Γιάννη.